Χρώματα Βιδάκης. Οι νέες τάσεις στα χρώματα πέρα από τα συνηθισμένα. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλή εβδομάδα και καλό μήνα. Με το χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης και συγκεκριμένα με το Δήμο Δράμας θα ασχοληθούμε σήμερα στο πρώτο μέρος της εκπομπής Παρεμβάσεις και καλεσμένος εδώ κοντά μας στο στούντιο της τηλεόρασης ΣΤΑΡ είναι ο κύριος Ανέστης Τερζής, πρόεδρος του πολιτιστικού οργανισμού Φεστιβάλ του Δήμου Δράμας, αλλά και εντεταλμένος σύμβουλος. Κύριε Τερζή, να μου επιτρέψετε να τα πω όλα αναλυτικά, να μην τα μπερδέψω, διοικητικών υπηρεσιών του ΚΕΠ και των γραφείων υποστήριξης Δημάρχου. Χαίρετε, σας καλωσορίζουμε. Καλό μεσημέρι σε όλους, καλό μήνα πάνω απ' όλα, να είναι όλοι καλά. Έχουμε να πούμε αρκετές εξελίξεις στο Δήμο της Δράμας. Σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Και εγώ ευχαριστώ που είστε κοντά μας. Και νομίζω ότι θα είναι μια χρήσιμη κουβέντα προκειμένου να ενημερωθούν οι συμπολίτες μας που είναι χρέος ημών των ερετών να τα λέμε τακτικά προκειμένου να τους ενημερώνουν. Έτσι ακριβώς. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι η αφορμή στάθηκε τη σημερινή πρόσκλησης, στάθηκε η χθεσινή ειδική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Δράμας, όπου ήταν ο απολογισμός έργου της Δημοτικής Αρχής για το 2015. Μία συνεδρίαση που είχε και τις εντάσεις της, είχε και τις διαφωνίες της. Θα τα αναπτύξουμε αυτά στη συνέχεια της συζήτησης. Τι ακριβώς είναι καταρχήν αυτή η ειδική συνεδρίαση? Η ετήσια λογοδοσία της εκάστοτε Δημοτικής Αρχής είναι μια κορυφαία δημοκρατική διαδικασία και υποχρεωτική, θα έλεγα. Προβλέπεται και από την νομοθεσία που διέπει την αυτοδιοίκηση. Αυτό είναι το τυπικό μέρος, αλλά είναι και το ουσιαστικό ταυτόχρονα, γιατί θα πρέπει ο καθένας που διαχειρίζεται τη λαϊκή εντολή και διοικεί, έχει την υποχρέωση συχνά πυκνά να βγαίνει και να ενημερώνει τους ανθρώπους οι οποίοι τον επέλεξαν, προκειμένου να μπορούν πιο εύκολα να κρίνουν το όποιο έργο επιτελείται, ούτως ώστε και οι συμπολίτες μας με τη γνώση, με την κρίση και με την ψήφο σε τελική ανάλυση να είναι πιο χρήσιμοι για τον εαυτό τους και για τους υπόλοιπους συμπολίτες. Πρέπει να πούμε ότι στην χθεσινή ειδική συνεδρίαση, αν και είχαν προσκληθεί και φορείς, και ήταν ανοιχτή όπως πάντα όλες τις συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και για τους πολίτες, για τους δημότες, δεν υπήρχε κόσμος, δεν υπήρχε ανταπόκριση. Έχετε δίκιο. Έτσι ακριβώς είναι. Δυστυχώς, θα έλεγα, αυτές οι διαδικασίες είναι υποτονικές όσον αφορά τη συμμετοχή των συμπολιτών μας. Παρόλο που χρησιμοποιείται κάθε πρόσφορο μέσο και ενημερώνονται και οι φορείς και οι συμπολίτες, προκειμένου να παραστούν σε αυτές τις διαδικασίες και να ενημερωθούν απευθείας, και μάλιστα μην ξεχνάμε ότι σε αυτές τις διαδικασίες έχουν και δικαίωμα λόγου οι συμπολίτες μας. Όποιος θέλει μπορεί να τοποθετηθεί, σε αυτές τις ειδικές συνεδριάσεις, στον απολογισμό. Ειδικές συνεδριάσεις της λογοδοσίας. Ναι. Βέβαια, εμείς δεν στερούμε το δικαίωμα των συμπολιτών, ακόμη και στις συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, όταν ζητάνε το λόγο να τους το δίνουμε. Αλλά θεωρώ ότι σε αυτή την κορυφαία εκδήλωση θα πρέπει η συμμετοχή των συμπολιτών μας να είναι μεγαλύτερη. Δηλαδή, δεν νιώθω και ιδιαίτερα ευτυχής αν θεωρήσω ότι ήμασταν 30-40 άνθρωποι, οι οποίοι στο τέλος βέβαια μείναμε και πολύ λιγότεροι. Βέβαια, αν το πάμε και συγκριτικά, που δεν θα είχε και νόημα να το κάνουμε, αλλά καλό θα είναι να τα λέμε όλα. Και από πλευράς των δημοτικών συμβούλων θυμάμαι δηλαδή δεν υπήρχε το 2014 στην λογοδοσία του Κυριάκου του Χαρακίδη, είχαμε έτσι ως νούμερο, θα το πω, με απόλυτη βεβαιότητα 3 άτομα. Και αυτό δεν είναι καλό. Δεν θα πρέπει να υπάρχουν. Από πλευράς δημοτών εννοείται. Από πλευράς δημοτών. Δεν θα πρέπει να υπάρχουν τέτοιου είδους συμμετοχές, γιατί νομίζω δεν ισχυροποιείται και ο ίδιος ο θεσμός, δεν ισχυροποιείται και η ίδια η δημοκρατία, που νομίζω ότι ο καθένας από το δικό του μετερίζει θα πρέπει να τη στηρίζει. Βέβαια και από πλευράς δημοτικών συμβούλων δεν υπήρχε πολύ μεγάλη συμμετοχή, και αυτό δεν ξέρω αν θέλετε να το σχολιάσετε τώρα ή πιο μετά. Γιατί θα ήθελα να μείνουμε λίγο στην μη ανταπόκριση, στη μη συμμετοχή των δημοτών. Σημαίνει κάτι, σημαίνει ίσως μια απαξίωση γενικότερα για την πολιτική, που αυτό έχει αντίκτυπο και στο χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Κοιτάξτε, από τη μία πλευρά δεν το εκλαμβάνουμε ως μήνυμα άμεσο, με την έννοια ότι συγκριτικά όπως προχωράμε μεγαλώνει αδιαφορία κλπ. Ναι. Αυτή η αδιαφορία είναι παγιωμένη σε όλα τα χρόνια που θυμάμαι στην αυτοδιοίκηση, αλλά
δεν με ικανοποιεί. Δεν θέλω δηλαδή, συγκρίνοντας με άλλες χρονιές, να πω είχαμε το κάτι παραπάνω. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Εμείς θέλαμε μια αίθουσα γεμάτη, μια αίθουσα κατάμεστη, μια αίθουσα όπου ο πολίτης θα ενδιαφέρεται, θα ρωτά, θα μαθαίνει και θα τοποθετείται. Έτσι πρέπει να γίνει. Ναι. Το να γεμίσει όμως, μια αίθουσα είναι εύκολο, θα λέγαμε. Ναι, γιατί μπορεί να γίνει κάποια πρόσκληση. Τυπικά μπορεί να γεμίσει μια αίθουσα, για να είμαστε ξεκάθαροι. Και εμείς μπορούσαμε να γεμίσουμε την αίθουσα όταν σε μια κοπή Βασιλόπιτας κάνουμε κατάμεστες αίθουσες και υπάρχει μεγάλη ανταπόκριση του κόσμου. Μείναμε και εμείς στο τυπικό, ενημερώσαμε με τα μέσα που πρέπει να ενημερώσουμε προκειμένου να έρθει ο κόσμος να παρακολουθήσει. Δεν θέλαμε χειροκροτητές στην αίθουσα. Δεν θέλαμε ανθρώπους δικούς μας και του δικού μας περιβάλλοντος. Θέλαμε μία προσέλευση αθόρμητη των δραμηνών, όποιοι ενδιαφέρονταν να παραστούν προκειμένου να είναι και πιο ουσιαστική η συμμετοχή τους. Αυτό θέλαμε και δυστυχώς το μήνυμα ήταν για μία ακόμη φορά ότι οι δραμηνοί, οι συμπολίτες μας γενικώς, και στην Ελλάδα αυτό ισχύει, μην απογοητευόμαστε και αποθαρρυνόμαστε, σε αυτές τις ετήσιες λογοδοσίες των Δήμων πράγματι δεν υπάρχει προσέλευση του κόσμου. Και είναι λυπηρό το φαινόμενο. Εγώ τουλάχιστον προτείνω στους συμπολίτες μας, ας είναι η τελευταία φορά που δεν ήταν, και ελπίζω από τις επόμενες χρονιές πράγματι να έρχονται οι άνθρωποι να καταθέτουν θέσεις, προτάσεις κλπ. Τώρα, η μικρή συμμετοχή που υπήρχε από την πλευρά των Δημοτικών Συμβούλων. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι όσον αφορά τη δική μας παράταξη, γιατί για αυτή μπορώ να μιλήσω, οι απουσίες μας ήταν πολύ συγκεκριμένες και υποχρεωτικές. Ήταν σε ξεχωριστές αποστολές σύμβουλοι που απουσιάζαν, ζητήσαν κάποιες άλλες μέρες. Εάν πηγαίναμε σε κάποιες άλλες μέρες, ενδεχομένως να είχαμε άλλους δημοτικούς συμβούλους που θα απουσίαζαν. Ήταν λίγο πολύ φυσιολογικό να έχουμε απουσίες. Οι δικές μας απουσίες είναι όλες γνωστές και δικαιολογημένες. Από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής. Είχαμε γύρω στα 5 άτομα. Νομίζω ότι απουσιάζαν από το Συμβούλιο σε ειδικές αποστολές. Ξέρω τα παιδιά, δεν χρειάζεται να κατονομάζω. Σε ειδικά προγράμματα συμμετείχαν, σε συμπράξεις με άλλους δήμους και ήταν αδύνατο να παραβρεθούν, παρόλο που θέλανε να παραβρεθούν και τις δικές τους εισηγήσεις δυστυχώς αναγκαστήκαν να τις δώσουν, να τις κάνουν άλλοι. Από την πλευρά τώρα των αντιπολιτεύσεων γενικότερα, δεν ξέρω, δεν μπορώ να κρίνω το κάθε σύμβουλο, δεν έχω ενημέρωση για την απουσία του καθένα, οπότε δεν θέλω να διακινδυνεύσω και οτιδήποτε. Μπορεί οι άνθρωποι να ήταν απόλυτα δικαιολογημένοι, μπορεί να ήταν και αδικαιολόγητοι ή μπορεί με την απουσία τους να θέλουν να περάσουν κάποιο μήνυμα, το οποίο ακόμη δεν εισπράξαμε. Ενδεχομένως κάποιοι να θελήσουν να μας το δώσουν τις επόμενες μέρες. Μάλιστα. Τώρα, η διαδικασία ξεκίνησε με την τοποθέτηση του Δημάρχου Δράμας, του κ. Χριστόδουλου Μαμσάκου, ο οποίος μίλησε γύρω στα 40-45 λεπτά. Ναι, ήταν μια προσέγγιση για όλα τα ζητήματα που δεν μπορούσε βέβαια να ήταν αναλυτικός, γιατί ξέρετε ότι μόνο οι αντιδημαρχίες και οι εντεταλμένοι είναι πάρα πολύ, κοντεύουν τους 10. Βάλτε δημοτικές επιχειρήσεις, βάλτε ΔΕΚΠΟΤΑ, ΔΕΙΑΔ κλπ. Θα ήταν πάρα πολύ μεγάλος ο χρόνος και κουραστικός για ένα πρόσωπο να εισηγείται επί ώρες. Προτίμησε λοιπόν ο Δήμαρχος και έτσι έχουμε συνεννοηθεί ως παράταξη, επειδή θεωρούμε ότι είναι ιερή αυτή η μέρα της λογοδοσίας, ότι έπρεπε να δώσουμε όλα τα στοιχεία που έχουν διαδραματιστεί κατά τη διάρκεια της προηγούμενης χρονιάς, γιατί είναι λογοδοσία. Απολογούμαστε δηλαδή για το προηγούμενο της θητείας μας. Συμφωνήσαμε λοιπόν ότι θα έπρεπε όλοι οι αντιδήμαρχοι να βγουν, να δώσουν τις δικές τους πληροφορίες, το δικό τους ημερολόγιο δράσης, και επ' αυτόν βέβαια, όταν πια θα ήταν συνολική η εικόνα του Δήμου, θα μπορούσαν οι συμπολίτες μας πρωτίστως και στη συνέχεια οι δημοτικές παρατάξεις να τοποθετηθούν. Υπήρχε όμως ένσταση, υπήρχαν διαφωνίες και στη συνέχεια σημειώθηκαν και οι αποχωρήσεις από την πλευρά των αντιπολιτεύσεων. Καταρχήν, τι προβλέπει το διαδικαστικό της υπόθεσης και αν είναι και ξεκάθαρο? Κοιτάξτε, δεν θέλω να είμαι σκληρός και καυστικός, αλλά νομίζω ότι θα δυσκολευτώ και να το κρατήσω αυτό ως κανόνα, αλλά θα πρέπει να πούμε πράγματα. Ναι. Δηλαδή, φεύγουν οι αντιπολιτεύσεις και μας κατηγορούν ότι δεν τους δώσαμε αμέσως το λόγο, γιατί έτσι προβλέπεται στο Δημοτικό Συμβούλιο κλπ. Θα παρακολουθήσουμε σε λίγο και δηλώσεις που κάνανε... Ναι, τις ακούσουμε όλες, αλλά κάνοντας μια γενική τοποθέτηση. Στο Δημοτικό Συμβούλιο, καταρχήν, ξεκινάμε με τις αντιπολιτεύσεις. Προημερήσιας διάταξης υπάρχει χρόνος και μάλιστα, παρόλο που αυτός ο χρόνος πρέπει να είναι περιορισμένος,
πολλές φορές ξεπερνάμε και τις 2 ώρες με το να τοποθετούνται οι αντιπολιτεύσεις για τα διάφορα θέματα. Εμείς λοιπόν κρίναμε, επειδή δεν υπάρχει συγκεκριμένη διαδικασία που προβλέπει ακριβώς τι πρέπει να γίνει, κρίναμε ότι πρέπει να δώσουμε στους παρευρισκόμενους όλα τα στοιχεία προκειμένου οι άνθρωποι να τοποθετηθούν για όλα τα θέματα που αφορούν το Δήμο. Δεν μπορεί να τοποθετηθεί μόνο ο Δήμαρχος και στη συνέχεια να τοποθετηθούν όλοι οι άλλοι όταν δεν έχουν ακούσει και εμάς, εφόσον γίνεται απολογισμός πεπραγμένων, έπρεπε όλοι που ασχολούμαστε με το Δήμο και σε όλους τους τομείς ευθύνης να βγούμε και να δώσουμε τη δράση μας προκειμένου αυτή να κριθεί και να αξιολογηθεί. Αυτό λοιπόν θελήσαμε να κάνουμε. Άρα, επιλογή της Δημοτικής Αρχής ήταν να τοποθετηθεί ο Δήμαρχος Δράμας, στη συνέχεια να πάρουν το λόγο οι αντιδήμαρχοι και οι πρόεδροι των νομικών προσώπων. Όλοι, ακόμη και οι παρευρισκόμενοι συμπολίτες μας. Και μάλιστα διάβασα ότι θα έπρεπε, λέει, να το θέσουμε και το θέμα σε ψηφοφορία. Δεν θέλουμε και δεν υπάρχει λόγος κανένας αυτά τα θέματα να τα βλέπουμε με μια στενή αντίληψη της ψηφοφορίας. Δηλαδή, όταν κάθεται και ο αγαπητός κατά τα άλλα ο Καλφόπουλος, ο εκπρόσωπος του project, και λέει ότι ούτε καν το θέσαμε σε ψηφοφορία, τι περίμενε δηλαδή με τη μία ψήφο που έχει να άλλαζε τη διαδικασία? Δεν υπήρχε περίπτωση. Η πλειοψηφία είναι απόλυτη στη Δημοτική Αρχή. Δεν πήγαμε και να κάνουμε επίδειξη ισχύως. Εκείνο που πήγαμε να κάνουμε είναι να βάλουμε τη λογική μπροστά και να κάνουμε ό,τι κάνουν όλοι. Γιατί αν θα πάμε να δούμε λίγο τι έκανε η παράταξη του Χαρακίδη, βέβαια ο ίδιος απουσιάζει, αλλά αυτή είναι η παράταξή του. Όπως και αν έχει καταντήσει. Λοιπόν, γιατί το λέτε δεν αυτό? Μπορεί να βγαίνει. Θα σας πω ένα απλό παράδειγμα, σας πω και θα καταλάβετε. Βγαίνει ο Μλεκάνης ο Μιχάλης και μένθεται τη Δημοτική Αρχή λέγοντας ότι θα έπρεπε άμεσα να τοποθετηθούν οι αντιπολιτεύσεις και στη συνέχεια να πάμε να συνεχιστεί η διαδικασία. Είπε και άλλα πολλά που θα τα δούμε σε λίγο. Θα τα δούμε και θα απαντήσω σε όλα, αλλά καταρχήν αυτό είναι υποκριτικό. Και σας μιλάει ένας άνθρωπος που έχει ζήσει δεκάδες χρόνια την αυτοδιοίκηση. Η παράταξη Χαρακίδη, όπου ανήκει και ο Μλεκάνης, το 2014, για να του θυμίσω τη διαδικασία, έκανε ακριβώς το ίδιο. Το οποίο εμείς δεν το κάναμε ως εκδίκηση. Το κάναμε γιατί και εμείς θεωρήσαμε λογικό ότι θα έπρεπε μετά το Δήμαρχο να τοποθετηθούν όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι, όπως έγινε και με την παράταξη Χαρακίδη τότε, όταν μετά το Δήμαρχο μίλησε ο κύριος Ζαχαριάδης, μίλησε ο κύριος Μλεκάνης, όλοι οι αντιδήμαρχοι, κυρία Σιδερά, όσοι είχαν τομείς ευθύνης, προκειμένου να τοποθετηθούμε. Αλλιώς πώς θα τοποθετηθώ εγώ ως αντιπολίτευση και πώς θα κρίνω? Υποθετικά, μάλλον δεν ευσταθεί. Άρα είχε ακολουθηθεί το ίδιο διαδικαστικό κομμάτι, μας λέτε, ακριβώς, από την πόλη και ζωή, όταν ήταν Δημοτική Αρχή, και τώρα που ακολουθήσατε κι εσείς το ίδιο, υπάρχει. Είναι τουλάχιστον υποκριτικό από την πλευρά της πόλης και ζωής με αυτή την αιτιολογία να αποχωρεί. Αυτό βέβαια είναι το τυπικό. Η ουσία της αποχώρησης είναι άλλη. Είναι το πόσο δύσκολο είναι να βρεθεί σε μία αίθουσα και να δεις θέματα τα οποία χρονίζανε να λύνονται σε μικρό χρονικό διάστημα. Δεν λέμε όλα, αλλά πολλά και σημαντικά στα οποία μπορώ και να αναφερθώ έχουν ήδη επιλυθεί και νομίζω ότι αυτό θα τους δυσκόλευε αρκετά να παραμείνουν στην αίθουσα, γιατί θα χρειαζόταν να πάμε σε συγκρίσεις, που στις συγκρίσεις σαφώς και δεν αντέχαν. Έτσι. Δεν ξέρω αν είναι καλό αυτή τη στιγμή και αν είμαστε έτοιμοι, να με ειδοποιήσουν και από τον κοντρόλ, να παρακολουθήσουμε τις σχετικές δηλώσεις και στη συνέχεια, κύριε Τερζή, αφού ακούσουμε τι λένε οι αντιπολιτεύσεις, να μας δώσετε τις αντίστοιχες απαντήσεις. Πάμε να δούμε το σχετικό βίντεο. Λοιπόν, στη δεύτερη συνεδρίαση του έτους, στη δεύτερη ειδική συνεδρίαση που αφορά τον απολογισμό των πεπραγμένων της Δημοτικής Αρχής. Είμαι χαρούμενος να πω, κύριε Δήμαρχε, δεδομένων το ότι τα προηγούμενα χρόνια γενικότερα δεν γίνονται τέτοιες συνεδριάσεις, ότι η Δημοτική Αρχή μπαίνει στη διαδικασία να γίνεται μια τέτοια ειδική ανοιχτή συνεδρίαση. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο που προσήλθε. Δεν ξέρω και δεν βλέπω γιατί έχουν καλεστεί, οφείλετε να ξέρετε όλοι ότι έχουν καλεστεί όλοι οι επίσημοι φορείς του τόπου. Πληροφορούν ότι είναι μελιδότης ΑΔΕΒΗ. Ομολογώ
θα ήθελα να υπάρχει παρουσία περισσότερων φορέων. Κυρίες και κύριοι, είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος, διότι η Δημοτική μας Αρχή παρέμεινε σταθερή στις δεσμεύσεις της και τήρησε το πρόγραμμά της, παρότι οι συγκυρίες και οι ευκαιρίες δεν προσφερόταν. Ωστόσο όμως με ευθύνη, σοβαρότητα και συνέπεια ξεπεράσαμε όλες τις εμπλοκές και τους αστάθμιτους παράγοντες προκειμένου να βρεθούμε αντάξει των προσδοκιών και της εμπιστοσύνης των συμπολιτών μας και ικανοί των περιστάσεων και των επιτακτικών ανάγκων της εποχής μας. Εναρμονιστήκαμε με τις συνθήκες και καταφέραμε να αντιμετωπίσουμε ζητήματα και καταστάσεις και έτσι θα συνεχίσουμε, προχωρώντας μπροστά και θέτοντας υψηλότερους στόχους για το 2016. Θα μπορούσα να μιλάω για έργα και παρεμβάσεις για πολλή ώρα. Θα αρκεστώ μόνο σε αυτά, διότι στη συνέχεια όλοι οι συνεργάτες μου θα αναφερθούν στο μεγάλο έργο της Δημοτικής μας Αρχής. Η ειδική συνεδρίαση συνεχίστηκε, παίρνοντας το λόγο οι αντιδήμαρχοι και οι πρόεδροι των νομικών προσώπων του Δήμου Δράμας, με αποτέλεσμα να προκληθεί ένταση και να αποχωρήσουν οι επικεφαλείς των παρατάξεων project και αυτοδιοίκηση πολιτών. Αποχώρησαν επίσης οι δημοτικοί σύμβουλοι της παράταξης Πόλη και Ζωή. Ποιος ο λόγος της αποχώρησης από το Δημοτικό Συμβούλιο? Ο λόγος της αποχώρησης είναι ο ευτελισμός του Δημοτικού Συμβουλίου με την λειτουργία του Προέδρου στο Προεδρείο, αλλά και του Δημάρχου στην ουσία, διότι σίγουρα η απόφαση ήταν συλλογική για να λειτουργήσει έτσι σήμερα το Δημοτικό Συμβούλιο και να μην δώσει το δικαίωμα στις αντιπολιτεύσεις να τοποθετηθούν αμέσως μετά την εισήγηση του Δημάρχου, όπως προβλέπεται από τον κανονισμό. Η πορεία αυτή βέβαια φαινόταν ότι ήταν προδικασμένη, γιατί η ίδια η οργάνωση και η πρόσκληση και η ίδια η διαδικασία του σημερινού Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία έγινε παράτυπα, διότι έπρεπε να συγκληθεί 15 μέρες πριν το Δημοτικό Συμβούλιο για τον απολογισμό, αλλά και η πολύ περιορισμένη συμμετοχή, δυστυχώς όχι μόνο πολιτών ή φορέων, αλλά και των ίδιων των Δημοτικών Συμβούλων, αφού με το ζόρι εξασφαλίστηκε, με την πλειοψηφία ενός εξασφαλίστηκε η πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, προδίκαζαν μια τέτοια εξέλιξη. Ο Πρόεδρος τελευταία μας έχει συνηθίσει σε αυθαιρεσίες από την μεριά του Προέδρου όσον αφορά τη διαδικασία και τη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου και σήμερα ήταν το αποκορύφωμα του ευτελισμού του Δημοτικού Συμβουλίου. Ο Δήμαρχος, στον σύντομο, δεν θα έλεγα και τόσο απολογισμό του, αναφέρθηκε σε μερικά πράγματα, τα οποία τα περισσότερα φυσικά είναι έργα τα οποία συνεχίζει από τη δικιά μας περίοδο ως Δημοτική Αρχή. Δυστυχώς τα περισσότερα με πολύ κατώτερα των περιστάσεων αποτελέσματα. Ξέχασε να αναφερθεί ο Δήμαρχος στην αύξηση των δημοτικών τελών, ξέχασε να αναφερθεί στην μείωση του αριθμού των δικαιούχων του κοινωνικού παντοπολίου, ξέχασε να αναφερθεί στην καθυστέρηση στο κλείσιμο και την αποκατάσταση του ΧΑΔΑ που προκλήθηκε από την εμπλοκή στο θέμα της σκία για την μεταφορά των απορριμμάτων, ξέχασε να αναφερθεί σε όλα τα προβλήματα που βιώνει σήμερα ο Δραμηνός. Νομίζω ότι η Δημοτική Αρχή είναι κατώτερη των περιστάσεων και λυπάμαι πάρα πολύ, γιατί οι Δραμηνοί σίγουρα κάτι περισσότερο περίμεναν. Εύχομαι στο υπόλοιπο της θητείας της συγκεκριμένης Δημοτικής Αρχής να γίνει κάτι προς το καλύτερο, αλλά δυστυχώς προσωπικά δεν το περιμένω. Κύριε Ηλιόπουλε, διαδικαστικός ή ουσιαστικός ο λόγος της αποχώρησης? Ουσιαστικότατος. Γιατί ο Δήμος αυτή τη στιγμή το μόνο που κάνει αυτόν τον καιρό είναι να κρατάει μόνο τυπικές διαδικασίες. Έχει χάσει κάθε αίσθηση δημοκρατίας. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι σε μια ιδιαίτερη κακή κατάσταση, γιατί θεώρησα ότι λογικά, έτσι όπως μιλώντας τον Πρόεδρο, θα δίνει το λόγο στις αντιπολιτεύσεις μετά από το 45 λεπτό λόγο του Δημάρχου, ο οποίος αναλυτικά είπε το τι έκανε η Δημοτική Αρχή. Βέβαια, παράθεσε κάποια έργα, τα οποία δεν έχουν ιεράρχηση. Δεν είπε τι κόστος έχουν για τους πολίτες αυτά τα έργα, την αύξηση των τελών. Τι έχει γίνει, ότι συνεχίζουμε να παίρνουμε χρήματα από αυτούς τους πολίτες για να φτιάχνουμε έργα του Θεαθήνε.
αυτό που ζητάει συνέχεια αυτή η Δημοτική Αρχή είναι φιέστες, να έρχεστε εσείς εδώ και πολλές φορές αισθανόμαστε κι εμείς ότι είμαστε κομπάρσοι σε αυτόν τον ρόλο για να λέμε το τι έκανε ο Δήμαρχος. Δεν έχει κάνει τίποτε αυτή η Δημοτική Αρχή. Μιλούσε και θεωρούσε ότι ζούμε σε άλλη πόλη, ότι ζούμε σε άλλη χώρα. Και μάλιστα έχει πει ότι εναρμονιστήκαμε στις συνθήκες. Ότι το γάιδαρο θα το δίνουμε λιγότερο να τρώει μέχρι να ψοφήσει. Εμείς δεν θέλουμε τέτοια Δημοτική Αρχή. Θέλουμε μια Δημοτική Αρχή που να λειτουργεί δημοκρατικά. Και αυτή η Δημοτική Αρχή, δυστυχώς, αυτή είναι η ουσία, δεν λειτουργεί δημοκρατικά. Και πρέπει να το καταδείξουμε αυτό στον πολίτη της Δράμας. Πρέπει να το καταλάβει ότι ενώ πολλές φορές κάναμε πλάτη για πολλά ζητήματα, και το ανέφερε και ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, ότι πολλές αποφάσεις πάρθηκαν με ομόφωνα. Η ουσία είναι όμως ότι στις 84 αποφάσεις που δεν πάρθηκαν ομόφωνα ήταν η διαφοροποίηση που θα γίνει σε αυτό το Δήμο. Και η διαφοροποίηση σε αυτό το Δήμο είναι αυτό που λέμε εμείς ότι πρέπει να γίνει. Ότι πρέπει να γίνει ένας Δήμος αντίστασης στα μέτρα που έχουν έρθει τα τελευταία χρόνια στις πλάτες του Δραμηνού και του ελληνικού λαού, και όχι να λέμε να αρμονιζόμαστε στις συνθήκες. Είναι απαράδεκτη η Δημοτική Αρχή, με συγχωρείτε για τον τόνο της φωνής μου, αλλά τις επόμενες μέρες θα βγάλουμε ένα δελτίο στο οποίο ένα-ένα όσα έργα υποτίθεται ότι είπε ο Δήμαρχος ότι γίνανε, θα τα αποδομήσουμε. Καταρχάς να πω, η όλη διαδικασία από τη Δευτέρα που ξεκίνησε καθυστερημένα και με 1000 προβλήματα είναι τραβημένα από τα μαλλιά πολύ απλά. Ο κόσμος δεν υπάρχει, οι φορείς δεν υπάρχουν, πάλι έπρεπε να ήταν εδώ πέρα. Μιλάμε για ένα πανηγύρι στην ουσία. Αλλά δεν είναι αυτό το ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι ακόμα και τώρα προσπαθούν να βρουν, ακόμα και αυτή την ίστατη στιγμή, να βρεθούν έτσι, αν θέλετε, πατήματα ώστε να μην γίνει διαδικασία. Εμείς σε κάθε περίπτωση, επειδή σεβόμαστε το θεσμό, σεβόμαστε τον απολογισμό και πιστεύουμε βαθιά σε αυτού του είδους τις διαδικασίες, τις οποίες όταν κληθούμε εμείς να τις οργανώσουμε ως Δημοτική Αρχή το 19 και μετά θα τις κάνουμε άψογα, θεωρώ, θα επανέλθουμε όταν πρέπει, θα τοποθετηθούμε γιατί πρέπει να τοποθετηθούμε για να ακούσει ο κόσμος και την αντιπολιτευτική άποψή μας. Τώρα, σχετικά με τα συγκεκριμένα, τα επιχειρήματα του Πρόεδρου είναι έολα, καθώς εφόσον από τη στιγμή που μας λέει δεν υπάρχει κανονισμός λειτουργίας κατατεθειμένος, τότε πρέπει να ανατρέξουμε πρώτα απ' όλα στον πρότυπο κανονισμό, στον οποίο πρότυπο κανονισμό λειτουργίας από το 8 που υπάρχει αναφέρεται ρητά ότι τοποθετείται ο Δήμαρχος και μετά η αρχηγοί των παρατάξεων και μετά όποιοι δημοτικοί σύμβουλοι θέλουν. Και σε κάθε περίπτωση, αν ο κ. Πρόεδρος ήθελε να θέσει έναν κανονισμό λειτουργίας της συγκεκριμένης συνεδρίασης, έπρεπε πρώτα να το φέρει σε εμάς, τους δημοτικούς συμβούλους, να διαβολευτούμε, να αποφασίσουμε όλοι μαζί πώς θα γίνει η διαδικασία και μετά. Το αποφασίζω και διατάζω είναι πρακτικές πολύ παλιές, έχουν ξεπεραστεί πλέον εντελώς και πραγματικά μας προκαλεί στενοχώρια και λύπη που κάποιοι αποφασίζουν με το έτσι θέλουν να το κάνουν. Φυσικά όμως αυτό δεν είναι τυχαίο. Είναι ακριβώς αυτού του στυλ τα επιχειρήματα που αναδεικνύουν την ένδυα της Δημοτικής Αρχής, διότι πρόκειται για ένδυα. Πρόκειται για κατώτερη των περιστάσεων Δημοτική Αρχή και αυτό το αναγνωρίζει ο Δραμηνός κάθε μέρα που περνάει ακόμα και περισσότερο. Έχουμε 3 χρόνια ακόμα στη διάθεσή μας ως παράταξη, ως Project Drama 2020 για να βοηθήσουμε να βελτιωθεί. Και το κάνουμε με κάθε δυνατό τρόπο, με δελτία τύπου, με τις παρεμβάσεις μας στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αλλά πρέπει να καταλάβει και ο Δραμηνός πολίτης ότι αυτού του είδους οι τακτικές πρέπει να τελειώνουν. Και είναι στο χέρι του να τις τελειώσει. Κύριε Δήμαρχε, έχουμε αποχώρηση των αντιπολιτεύσεων για ένα θέμα διαδικαστικό, από όσο καταλαβαίνουμε. Δεν ξέρω αν είναι διαδικαστικό ή ουσιαστικό. Σήμερα είχαμε τη συνεδρίαση των πεπραγμένων της Δημοτικής Αρχής για το 2015. Άρα ουσιαστικά θέλαμε να δείξουμε το έργο της σημερινής Δημοτικής Αρχής για το έτος που μας πέρασε. Αυτό που πρώτιστα μας ενδιέφερε και μας ενδιαφέρει είναι να αναδείξουμε προς όλους τους πολίτες το έργο το οποίο επιτελεί η σημερινή Δημοτική Αρχή. Άρα αυτό το έργο πρέπει να φανεί με την τοποθέτηση του Δημάρχου και των συνεργατών του. Δεν είχαν όμως οι αντιπολιτεύσεις το σθένος να ακούσουν την ολοκληρωμένη τοποθέτηση της Δημοτικής Αρχής, γιατί σήμερα λογοδοτεί η Δημοτική Αρχή απέναντι σε όλους τους πολίτες. Και στην συνέχεια να πάρουν το λόγο και να τοποθετηθούν ανάλογα με τις δικές τους πεποιθήσεις. Είδατε όμως πάρα πολύ προκλητικά ότι από την αρχή οι αντιπολιτεύσεις μιλούσαν για απαρτία που υπήρχε και προσπάθησαν με κάθε τρόπο να δημιουργήσουν μια ένταση για να μην φανεί το μεγάλο και σημαντικό έργο της Δημοτικής Αρχής. Εγώ προσωπικά τα προσπερνάω όλα αυτά. Σε αυτούς που λογοδοτώ είναι οι συμπολίτες μας. Και πρέπει οι συμπολίτες μας να δουν το σημαντικό και μεγάλο έργο που γίνεται
από την σημερινή Δημοτική Αρχή σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Γιατί γνωρίζετε ότι υπάρχουν υποχρηματοδοτήσεις, δεν υπάρχει αντίστοιχη στελέχωση των υπηρεσιών, γιατί φεύγουν καθημερινά πάρα πολλοί υπάλληλοι στη συνταξιοδότηση, αλλά παρόλα αυτά, αν είχαν το σθένος και την υπομονή να ακούσουν από όλους τους συνεργάτες μου και προσωπικά εμένα το έργο, θα βλέπανε και οι ίδιοι τους ότι γίνεται μια πάρα πολύ σημαντική και οργανωμένη δουλειά από την σημερινή Δημοτική Αρχή. Εμείς θα συνεχίσουμε στη λογική της σύνθεσης και αν κάποιοι δεν μπορούν να ακολουθήσουν γιατί θέλουν να μηδενίσουν το έργο της Δημοτικής Αρχής, ας λογοδοτήσουν στους πολίτες. Είδαμε όμως μικρή συμμετοχή κόσμου, οριακή απαρτία. Δεν είχαμε καθόλου οριακή απαρτία. Είχαμε στο σύνολό της 20 άτομα, που σημαίνει ότι υπήρχαν και πάρα πολλές εκδηλώσεις και η Δημοτική Αρχή πρέπει να εκπροσωπηθεί από συμβούλους της σε όλες τις εκδηλώσεις των πολιτών, άρα δεν είχαμε θέμα απαρτίας. Έπρεπε όμως να έχουν όλοι το σθένος και την υπομονή να δουν το πλούσιο και μεγάλο έργο της Δημοτικής μας Αρχής. Παρακολουθήσαμε λοιπόν τις δηλώσεις τόσο από πλευράς των Δημοτικών Συμβούλων της Αντιπολίτευσης και των επικεφαλής, αλλά και την απάντηση, την τοποθέτηση που έκανε ο Δήμαρχος Δράμας, ο κύριος Μαμψάκος. Κύριε Τερζή, να ξεκινήσουμε με έναν γενικό σχολιασμό στα όσα είπαν οι σύμβουλοι και οι επικεφαλής των αντιπολιτεύσεων και μετά θα μπούμε και σε επιμέρους τοποθετήσεις που κάνανε. Κυρία Κυριακίδου, ο κάθε λογικά σκεπτόμενος τηλεθεατής, ανεξαρτήτως πολιτικής ή ειδικότερα κομματικής τοποθέτησης, ναι, αντιλαμβάνεται το εξής απλό και είμαι σίγουρος γι' αυτό. Όταν έχουμε απολογισμό πεπραγμένων μιας δημοτικής αρχής, πρέπει να τελειώσει να πει αυτά που έχει να πει η δημοτική αρχή που απολογείται και στη συνέχεια να τοποθετηθούν οι όποιοι κριτές του έργου. Είναι πάρα πολύ λογικό. Οι αντιπολιτεύσεις λοιπόν μπαίνουν στη λογική ότι θα πρέπει να τοποθετηθούν εκ των προτέρων, να τοποθετηθούν μετά την μισή είπανε και μετά την τοποθέτηση μαζεμένη τοποθέτηση του Δημάρχου, γιατί ο Δήμαρχος κατά την τοποθέτηση του είπε θα κάνω αναφορά περιορισμένη σε όλους τους τομείς και αναλυτικά στοιχεία θα πάρετε από τους εντεταλμένους δημοτικούς συμβούλους και τους αντιδημάρχους. Δεν θέλανε από την αντιπολίτευση αυτό να γίνει και μάλιστα είπανε κάποιοι από την αντιπολίτευση ότι περιμέναν να δουν και νούμερα για τα έργα που εκτελέστηκαν, να ακούσουν πιο συγκεκριμένα στοιχεία. Ότι δεν είναι κοστολογημένα τα έργα. Δεν θα μπει στη λογική αναφοράς σε κοστολογήσεις έργων που εκτελέστηκαν. Αυτό θα το κάνει η τεχνική υπηρεσία. Και αν είχαν την υπομονή οι κύριοι συνάδελφοι να δουν τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο, που είναι και ο αντιδήμαρχος των τεχνικών υπηρεσιών, όταν αναφέρονταν σε έργα, δίπλα ακριβώς είχε και το ποσό που διατέθηκε. Όσοι λοιπόν είχαν έργο, ακόμη και η συνάδελφος η Ζωή Καριοφιλίδου, όταν αναφέρθηκε σε έργα του νομικού προσώπου, μας τα έδωσε όλα κοστολογημένα. Αν λοιπόν είχαν την υπομονή αντιπολιτεύσεις να μας ακούσουν. Και κάποιο έντυπο υλικό, παραδείγματος χάρη, με έργα και το κόστος των έργων. Μπορούν λοιπόν να πάρουν όποια στιγμή θελήσουν τα πρακτικά οι αντιπολιτεύσεις, αν τα θέλουν και έντυπα στα χέρια τους, να πάρουν μία εκτύπωση των πρακτικών και να τα έχουν. Αν ήταν στην αίθουσα θα άκουγαν όλα τα στοιχεία, θα κρατούσαν τις σημειώσεις που θέλαν και θα τοποθετούνταν. Αυτό εκ πρώτης όψεως. Και μάλιστα θα ήθελα περισσότερη υπευθυνότητα. Δηλαδή, ξεκινώντας από τη κάθε αντιπολίτευση ξεχωριστά, θα ήθελα να πω ότι όταν, εδώ είναι βέβαια και πολύ φεδρή η ιστορία του κυρίου Καλφόπουλου, ο οποίος αποχώρησε κάποια στιγμή διαμαρτυρόμενος για τη διαδικασία, αλλά καθόταν λέει έξω και τα βλέπε στη τηλεόραση και όταν ήρθε η ώρα να μιλήσει, ήρθε μέσα να μιλήσει. Άντε και μίλησε. Ξέρετε τι μας είπε? Ότι εμείς κατά τη διάρκεια αυτού όλου του χρόνου σας κάναμε αυτή και αυτή την πρόταση. Και από εκεί και πέρα εξήγησε ως εκπρόσωπος των μέσων ενημέρωσης γιατί δεν υπάρχουν τηλεοράσεις στην αίθουσα και κάθισε. Μα δεν έχει αντιληφθεί ότι απολογισμό κάνει η Δημοτική Αρχή για να κριθεί για το έργο που έχει επιτελέσει
και δεν απολογείται η κάθε δημοτική παράταξη για τις προτάσεις που έχει καταθέσει. Ήταν δηλαδή και εκτός τόπου και χρόνου ακόμη και η τοποθέτηση που θέλει να είναι τόσο σκληρό στη κριτική του. Ας τα ακούσει λοιπόν αυτά, ας τα λάβει υπόψη. Και η Δημοτική Αρχή σκληρή προς τις αντιπολιτεύσεις και οι αντιπολιτεύσεις θέλω να μου πούν αν αυτά όλα που καταθέτω είναι της φαντασίας μου ή είναι γεγονότα. Επειδή είναι γεγονότα και έχουν καταγραφεί, γι' αυτό μιλάω με ασφάλεια. Και μιλάω, είναι και δημόσιος πολύ ο λόγος και δεν έχω και κανένα πρόβλημα και το λέω. Γι' αυτό λοιπόν αναφέρομαι σε όλα αυτά. Ο κύριος Ηλιόπουλος μίλησε για δημοκρατία. Να ξεκαθαρίσουμε όμως λίγο κάτι. Πέστε. Θα τα πούμε όλα, θα τα πούμε αναλυτικά. Ό,τι είπανε θα το σχολιάσουμε. Τελικά με το διαδικαστικό που το επισημάνανε και ο κύριος Μλεκάνης και ο κύριος Ηλιόπουλος και ο κύριος Καλφόπουλος. Τι προβλέπετε? Προβλέπετε ότι θα μιλήσει ο Δήμαρχος και θα πάρουν το λόγο οι αντιπολιτεύσεις? Προβλέπετε αυτό που είπε νομίζω ο κύριος Καλφόπουλος, έπρεπε να τεθεί σε ψηφοφορία πριν σαν πρόταση και να αποφασίσετε από κοινού? Είναι ακόμη πιο αστείο. Δηλαδή, όταν δεν προβλέπετε κάτι, μπαίνει σε ψηφοφορία, δηλαδή, μπαίνει σε ψηφοφορία και διευθετείται όταν υπάρχουν κόντρες και αντιθέσεις. Εμείς από την αρχή ξεκαθαρίσαμε ότι η διαδικασία για μας είναι αυτή, που ήταν και πολύ λογική, γιατί έπρεπε να δώσουμε στους παρευρισκόμενους όλα τα στοιχεία. Να απολογηθούμε για όλα πριν κριθούμε. Ναι. Έπρεπε να τα ξέρουν όλα για να μπορούν εκ του ασφαλούς να μας κρίνουν. Δεν το δεχτήκαν αυτό και μπήκαν σε διαδικαστικά κομμάτια. Και το ερώτημα είναι πολύ απλό. Λέει, γιατί δεν κάνατε την πρόταση, ποια διαδικασία να ακολουθήσετε? Μα τους είπαμε από την αρχή, ο πρόεδρος αναφέρθηκε ότι η διαδικασία είναι αυτή. Και μάλιστα ξέρουν πολύ καλά. Άρα το ανακοινώσατε έτσι όπως το λέτε? Φυσικά, ανακοινώθηκε στην αίθουσα η διαδικασία. Δεν τη σοφιστήκαμε ξαφνικά. Πριν ξεκινήσουμε, μιλήσαμε για τη διαδικασία. Δεν δόθηκε όμως έτσι η δυνατότητα να μπει το θέμα σε ψηφοφορία. Αν διαφωνούσε λοιπόν οποιοδήποτε από την αίθουσα, μπορούσε να καταθέσει μία άλλη πρόταση και να μην αφήσει ένα δήμαρχο να μιλάει επί 40 λεπτά και στο τέλος να ζητάνε και να βάζουν διάφορα προσκόμματα. Ξέρετε τι έγινε το μεταξύ και πριν από όλα αυτά? Δεν υπάρχει απαρτία. Τι είναι αυτό? Παράνομη είναι η συνεδρίαση που κάνουμε. Είχαμε βέβαια και δημοσιογράφους, κάποιους οι οποίοι σιγοντάραν αυτή τη λογική. Δεν έχουμε δημοπρασία, λες και τους έπεφτε και λόγο στο κάτω-κάτω. Ας μας μετρούσανε. Αλλά από εκεί και πέρα, να πούμε το εξής, ότι υπήρχε δήλωση από τον Δήμαρχο, από τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, ότι μετρήθηκαν οι σύμβουλοι και υπάρχει απαρτία, την οποία διαβεβαίωσε και ο Δήμαρχος και συνεπώς κάθε συζήτηση ήταν παραφιλολογία και άνευ αντικειμένου. Απλά ήταν μια προσπάθεια να δημιουργήσουμε εντάσεις. Άρα και αυτά νομίζω ο κόσμος τα αντιλαμβάνει. Μένουμε, γιατί θα πρέπει να περάσουμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Αναγκάστηκε ο Δήμαρχος να δώσει λίστα με τα ονοματεπώνυμα για να σταματήσουν πια να συζητάνε όλοι. Όπως ήταν και ο κύριος Μλεκάνης, ο οποίος γνώριζε και λέει μάλιστα ο Δήμαρχος, ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Μλεκάνη, μας προσβάλλετε. Η απάντηση ενός παιδαγωγού, ξέρετε ποια ήταν? Δεν σας προσβάλλω εγώ, εσείς μόνοι σας προσβάλλεστε. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι τέτοιου είδους τοποθετήσεις βοηθάνε σε κάτι. Ίσα-ίσα οι άνθρωποι που μας ακούν, οι άνθρωποι που μας παρακολουθούν, δεν νομίζω ότι σχηματίζουν και την καλύτερη γνώμη για μας. Κύριε Τερζή, να χωρίς ουσία δηλαδή. Σε διαφημίσεις και στη συνέχεια θα μπούμε σε επιμέρους τοποθετήσεις από πλευράς των αντιπολιτεύσεων για να απαντήσετε, να δώσετε τις εξηγήσεις και τις ερμηνείες. Πάμε σε διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί, κυρίες και κύριοι. Σε κατάληψη του Ταμείου Αστυνομικών Υπαλλήλων προχώρησαν σήμερα οι αστυνομικοί για το ασφαλιστικό. Σε αποχή από σήμερα έως τις 5 Φεβρουαρίου οι συμβολεογράφοι. Με κοινή διαμαρτυρία οι εργαζόμενοι της ΑΔΔ σε 4 νομούς της Μακεδονίας ζητούν την καταβολή του παραμεθόριου επιδόματος που δικαιούνται. Τον προστάτη τους Άγιο Τρίφωνα τίμησαν σήμερα μπελουργοί και λαχανοκυπουροί.
Τσαφ Τσουφ μπεμπέ. Είναι όλα εδώ. Μπεμπέ Store μέσα στο Τσαφ Τσουφ. Όλα εδώ. Καροτσάκια, relax, καθίσματα αυτοκινήτου. Περπατούρες, μπούστερ, καρεκλάκια φαγητού. Παρκοκρέβατα, μπανιέρα λαξιέρα. Προστασίες κρεβατιού. Μάρσιπο, γιογιό. Η σειρά της Κίκο και της Νουκ είναι όλα εδώ. Με μπιμπερό, πιπίλες, αποστηρωτές, βραστήρες. Οι μπεμπέ αγορές στο Τσαφ Τσουφ είναι πραγματικότητα. Αγορές έως 15 άτοκες δόσεις και με δυνατότητα χρήσης δωροκάρτας, μαζεύεις πόντους και κερδίζεις απίθανα δώρα. Τσαφ Τσουφ. Είναι εδώ. Σταθμός και στα είδη μπεμπέ. Στη Δράμα, Πλατεία Ελευθερίας 13 και στη Ξάνθη, Λευκήπου 10. Ανοιχτά όλη μέρα και το Σάββατο μέχρι τις 8. Τσακίρογλου Αντώνης, Αγαμέμνονος 21 και 39 έναντι Ίκα Δράμας. Τηλέφωνο 25 21 0 26 972. Για μας η ακοή σας είναι θέμα προτεραιότητας. Ιχθυοπολία Τάσιου για φρέσκα ψάρια και θαλασσινά. Κοντά σας από το 1987 με 4 καταστήματα στη Δράμα. Τεράστια ποικιλία, ασύγκριτη ποιότητα. Δεν το λέμε μόνο εμείς, το έχουν πει και οι ειδικοί. Για να μην ψαρεύετε σε θολά νερά, φρέσκο ψάρι Τάσιου. Τώρα προμηθευτείτε τα ψάρια σας, όχι μόνο φρέσκα και καθαρισμένα, αλλά και τηγανισμένα και ψητά στα κάρβουνα, με ένα τηλεφώνημα στο σπίτι σας, έτοιμα για το τραπέζι σας. Καλέστε 25 210 35 944. Αν φρέσκο ψάρι ζητάς και έτοιμο στο πιάτο να το φας, στα Ιχθυοπολία Τάσιου να πας. Σπύρος Σαραμάντης, 10 ολοκαίνουργια τραγούδια που θα σας οδηγήσουν από τη Θεσσαλονίκη. Συνεφιασμένη μου Θεσσαλονίκη, φέρε πιο γρήγορα βροχή. Έως το θαύμα. Δεν σου δίνω καμία παράταση, θέλω ένα θαύμα για μένα. Σπύρος Σαραμάντης, τελειώσαμε. Φεύγω, τελειώσαμε και ξεχρεώσαμε. Η φωνή του θα σας ταξιδέψει σε αυθεντικά λαϊκά μονοπάτια. Της καρδιάς μου ζητώ την Ανάσταση. Σπύρος Σαραμάντης, τελειώσαμε. Αποκτήστε σήμερα το νέο CD από την Kronos Music. Στο πολυκατάστημα Mall βρίσκεις μόνο τα καλύτερα δερμάτινα. Λάθος. Στο πολυκατάστημα Mall βρίσκεις τα καλύτερα δερμάτινα είδη και τις καλύτερες προσφορές για όλο το σπίτι. Σωστά. Mall. Μόνο εδώ. Παπλώματα και κουβέρτες σε τιμές έκπληξη. Ελληνικά σεντόνια από 100% βαμβάκι με ανεξίτηλα υφάσματα. Κάλτσες για όλους μόνο 5 ευρώ η δωδεκάδα. Πολυκατάστημα Mall. Εγγυημένα η καλύτερη ποιότητα. Σε τρελές και χαμηλές τιμές. Ελάτε να συγκρίνετε και μόνοι σας. Υπήρου 22 Δράμα. Απέναντι από την Τράπεζα Πειραιώς. Προλάβετε. Τρίμης Κωνσταντίνος. Ολοκληρωμένη γκάμα μηχανημάτων στυλ για την ελαιοκομεία. Επαναφορτιζόμενα και βενζινοκίνητα. Ραβδιστικό για τη συγκομιδή της ελιάς. Ο καρπός πέφτει εύκολα χωρίς να τραυματιστεί και να πληγωθεί το δέντρο. Η συγκομιδή ολοκληρώνεται σε λίγα μόνο λεπτά. Ελαιοραβδιστικό κόμπι. Με ειδικά χτένια που δεν τραυματίζουν τον καρπό και τον αρθοφόρο βλαστό. Ελαιοραβδιστικό μπαταρίας με διάρκεια λειτουργίας 10 ώρες. Επαναφορτιζόμενο τηλεσκοπικό αλυσοπρίωνο. Επαναφορτιζόμενο ψαλίδι κλαδέματος με ρυθμιζόμενο άνοιγμα λεπίδας. Τρίμης Κωνσταντίνος. Προϊόντα που καλύπτουν τις ανάγκες σας 100%. Καλά δεν βλέπεις ότι έχει ανάψει το λαμπάκι. Ακόμη δεν έχεις βάλει βενζίνη, από χθες το λέω. Τι περιμένεις πια? Τώρα πού θα βρεις ανοιχτό βενζινάδικο? Βενζινάδικο. Ανοιχτά βενζινάδικα. Ανοιχτά φαρμακεία. Θέλω και ασπιρίνες για τον πονοκέφαλο. Πλοήγηση στο πλησιέστερο φαρμακείο. Εμείς θα πάμε ψηλά. Απλά της μιλάς και αυτή σε καταλαβαίνει. Επιλέξτε τώρα ένα MLS smartphone ή tablet με τη μοναδική Mike. MLS.
Ό,τι λες, γίνεται. Εμπειρία, σύγχρονα μέσα, ικανό διδακτικό προσωπικό, οργάνωση και αποτελεσματικότητα. Κέντρο ξένων γλωσσών Κατρανίτσα και τώρα Κέντρο Διαβίου Μάθησης Κατρανίτσα. Επιμορφωθείτε και διευρύνετε τους ορίζοντές σας με δομές εκπαίδευσης ενηλίκων. Κιλκυσίου 1, απέναντι από την Εκκλησία της Αγίας Βαρβάρας. Τηλέφωνο 25210 45 131 Δράμα. Κέντρο ξένων γλωσσών Κατρανίτσα και Κέντρο Διαβίου Μάθησης Κατρανίτσα. Επειδή το αποτέλεσμα μετράει. Επιστροφή στην εκπομπή Παρεμβάσεις και στη συζήτηση που έχουμε με τον κύριο Ανέστη Τερζή, τον πρόεδρο του πολιτιστικού οργανισμού Φεστιβάλ Δήμου Δράμας και εντεταλμένο σύμβουλο για σειρά θεμάτων. Κύριε Τερζή, είχαμε μείνει στο σημείο που ξεκινήσατε να δίνετε απαντήσεις στις τοποθετήσεις των παρατάξεων της αντιπολίτευσης. Ακριβώς, και για να ολοκληρώσω, αφού και ξεκίνησα με τον κύριο Καλφόπουλο, θα πρέπει να πω ότι εκτός του ότι θα πρέπει να μάθει φυσικά τι είναι ο απολογισμός πεπραγμένων της Δημοτικής Αρχής και τι λέμε εκείνη την ημέρα, θα πρέπει να καταλάβει επίσης ότι τελικά δεν είναι δυνατόν να διοικήσει ή να συνδιοικήσει. Μακάρι να μπορούσαμε να συνδιοικήσουμε για να δούμε τελικά πόσο καλά ξέρει και τα βήματα όταν πιάνεται στο χώρο. Η ανέξοδη αντιπολίτευση είναι εύκολη, ομολογουμένως. Άρα θα πρέπει ο φίλος μου ο Βαγγέλης ο Καλφόπουλος λίγο να κατανοήσει το ρόλο το πραγματικό και κάπως έτσι να κινηθεί. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα πρέπει να πω δύο κουβέντες για το φίλο μου τον Ηλιόπουλο. Να μείνουμε λίγο στις δηλώσεις του κυρίου Καλφόπουλου. Μίλησε ότι ανέφερε μεταξύ άλλων η όλη διαδικασία είναι τραβηγμένη από τα μαλλιά. Ανέφερε ότι δεν υπήρχε συμμετοχή από κόσμο. Το θίξαμε αυτό. Στην αρχή της συζήτησης είχαμε δεν την κρατήσαμε μυστική πάντως σε αυτή τη συνάντηση. Μίλησε για έολα επιχειρήματα του Προέδρου. Για πρακτικές αποφασίζω και διατάζω. Έτσι, παλιές και ξεπερασμένες πρακτικές είπε, ότι τους στεναχώρησε και τους λύπησε η στάση σας. Μίλησε επίσης, έκανε αναφορά για ένδια, χαρακτήρισε τη Δημοτική Αρχή κατώτερη των περιστάσεων και ότι αυτού του είδους πρακτικές ότι πρέπει να σταματήσουν. Και η σύγχρονη αντίληψη, ας πούμε, γιατί εμείς είμαστε της περασμένης αντίληψης, είναι αυτό που λέει ο Καλφόπουλος, να το κάνουμε πράξη. Φαντάζομαι αυτό να θέλει. Γιατί αν ήταν τα πράγματα έτσι, δεν θα είχε και αντιρρήσεις. Τι να κάνουμε όμως, η δημοκρατία είναι αυτή, η θεσμική λειτουργία έχουμε όλοι, ρόλο έχουμε όλοι και θα πρέπει να μάθουμε αυτό το ρόλο το οποίο έχουμε αναλάβει με τη λαϊκή εντολή, να τον υπηρετούμε σωστά για να είμαστε χρήσιμοι, έστω μέσα από τις προτάσεις μας, έστω μέσα από τη λειτουργία για ό,τι έχει ταχθεί ο καθένας, να είμαστε όσο το δυνατόν πιο χρήσιμοι στους συμπολίτες μας. Πώς απαντάτε στο ότι η Δημοτική Αρχή είναι κατώτερη των περιστάσεων, ένα χαρακτηρισμό που κάνανε και άλλοι εκπρόσωποι των αντιπολιτεύσεων? Το κατώτερο των περιστάσεων δεν έχουν αντιληφθεί κάτι πολύ σημαντικό. Δεν το κάναν όλες οι αντιπολιτεύσεις, γιατί θα έρθει και ώρα, συζητώντας για όλους, να πούμε και άλλα πράγματα. Λοιπόν, το κατώτερο των περιστάσεων πρέπει να αντιληφθούν οι αντιπολιτεύσεις όλες ότι η δημοκρατία, στην οποία έχει αναφερθεί και ο φίλος μου ο Ηλιόπουλος ο Στέργιος, την οποία βέβαια δημοκρατία δεν του τη χαρίζω και όλα, γιατί ξέρει και την ιστορία μου και όλα. Η δημοκρατία για να λειτουργήσει τα θέλει όλα πάνω στο τραπέζι. Θέλει στοιχεία, θέλει πληροφόρηση, αντικειμενική, προκειμένου να λειτουργήσει. Αν λοιπόν ο κύριος Ηλιόπουλος, θα γυρίσουμε και στο τυπικό, ήθελε να είναι με έναν σημαντικό και δημοκρατικό ρόλο στην αίθουσα, όφιλε να μας ακούσει όλους. Να έχει υπομονή, να συγκεντρώσει όλα τα στοιχεία που καταθέσαμε στην αίθουσα και στη συνέχεια συνολικά να τοποθετηθεί για όλα όσα θα άκουγε. Αν υπήρχε τοποθέτηση επί της τοποθέτησης του Δημάρχου, είναι σίγουρο ότι θα τοποθετούνταν και θα είχε ενημέρωση κατά το ήμιση. Γιατί όπως είπε ο Δήμαρχος, η δική του εισήγηση δεν τελειώνει, σταματά να μιλάει ο Δήμαρχος, αλλά η εισήγηση της Δημοτικής Αρχής συνεχίζεται με την παρουσία των Δημοτικών Συμβούλων και των εντεταλμένων συμβούλων και των Προέδρων των οργανισμών και των επιχειρήσεων,
προκειμένου να ολοκληρωθεί η εισήγηση, επί της οποίας θα τοποθετηθούν όλοι και θα γίνει κριτική. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι πιο απλό. Αυτό το αντιλαμβάνει το καθένας. Δηλαδή, άρα πιστεύετε τι θα κάνουν οι αντιπολιτεύσεις? Σε κάθε τοποθέτηση θα αποχώρησαν. τοποθετούμαστε, θα τελειώναμε το Πάσχα. Καταρχήν, πρέπει να βάλουμε όρους και κανόνες μέσα από μια διαδικασία να μπορούμε να έχουμε αρχή, μέση και τέλος. Απλά πράγματα. Θεωρείτε λάθος το ότι αποχώρησαν? Αυτό ναι, ήταν λάθος. Ήταν λάθος, για την οποία αποχώρηση δικαιολογώ μόνο την παράταξη Χαρακίδη. Μόνο την Πόλη και Ζωή δικαιολογώ, γιατί οι άνθρωποι εκπροσωπούν τη μικρότερη θητεία στην ιστορία της αυτοδιοίκησης. Παρόλα αυτά θέλουν να μας παρουσιάσουν ότι επί των ημερών τους η Δράμα έγινε κάτι άλλο και άλλαξε. Δυστυχώς όμως, καλό είναι να τα λένε μόνοι τους, έπρεπε να καθίσουν να ακούσουν τη θέση μας, να ακούσουν όλα όσα είχαμε να τους πούμε, προκειμένου να τοποθετηθούν. Γιατί ήταν δύσκολο παράδειγμα για τον κύριο Μλεκάνη να ακούσει από το Τερζή να του λέει ότι εξαιτίας τους μέσα σε 3 χρόνια χάσαμε 800.000 ευρώ μόνο για το πολιτιστικό οργανισμό, για το φεστιβάλ. Από δικές τους αυλεψίες, από δικές τους αδιαφορίες, με μπλοκαρισμένα αφημί, να θέλει το Υπουργείο Πολιτισμού να σου δώσει χρήματα και να μην μπορείς να τα εισπράξεις. Όπως επίσης κάνανε ένα φεστιβάλ με 350.000 ευρώ, όταν εμείς καταφέραμε με 197 να κάνουμε ένα εφάμιλο και καλύτερο. Όταν είχε απενταχτεί επί των ημερών τους το περιβόητο φουσκωτό, για το οποίο έχει γίνει πολλή συζήτηση, αλλά είχαν γίνει υποδομές και δεν μπορούσαμε εμείς να μην προχωρήσουμε και να μείνουμε στο απενταγμένο έργο, όταν ξέρουν πολύ καλά ότι ο δικός τους δήμαρχος, ο Κυριάκος ο Χαρακίδης, ήταν πρόεδρος στη Διαμάθ, ήταν το κουμάντο για τη διαχείριση των απορριμμάτων και μας άφησε έναν Δήμο που σε λίγες μέρες θα έτρωγε πρόστιμο τεράστιο δεκάδων χιλιάδων ευρώ για κάθε μέρα ολιγορίας. Όλοι και οι αυτό Δήμοι το δεν θέμα είχαν λύσαμε. αυτό το πρόβλημα με τα πρόστιμα. Όλοι οι Δήμοι δεν έχουν ή είχαν Βεβαίως, αυτό με τα πρόστιμα. δεν είναι θέμα μόνο της Δράμας, είναι θέμα όλων των Δήμων που έχουν καθυστερήσει να δώσουν λύσεις. Πολλοί Δήμοι της χώρας λύσαν αυτά τα θέματα. Ο κύριος Μλεκάνης όπως έκανε και όμως εμείς τώρα. αναφορά και στο Χαδά και είπε ότι η Δημοτική Αρχή ξέχασε να μιλήσει για αύξηση δημοτικών τελών, ξέχασε να μιλήσει για τη μείωση του αριθμού των δικαιούχων του κοινωνικού παντοπολίου και επίσης για τις καθυστερήσεις για το κλείσιμο και την αποκατάσταση του Χαδά. Ακούστε, κυρία Κυριακίδου, ξέρει ο κύριος Μλεκάνης ότι η χρηματοδότηση που υπήρχε για το Χαδά δεν επαρκούσε για να ολοκληρωθούν οι εργασίες. Ξέρει ότι χρειαστήκαμε πρόσθετη επιχορήγηση χρηματοδότηση προκειμένου να αποκαταστήσουμε το Χαδά και την πήραμε. Και ξέρει ότι τη σφραγίδα της Δημοτικής Αρχής που πήρε την απόφαση και έκλεισε τελικά ο Χαδά των ταξιαρχών είναι η παράταξη του Χριστόδουλου του Μαμψάκου. Η ενώνουμε τη Δράμα. Αυτό δεν μπορεί να μας το αμφισβητήσει και ξέρει πολύ καλά ότι δεν μπορούσε να ολοκληρώσει ένα έργο που δεν είχε τη χρηματοδότηση. Μπορεί να κινούνταν στη σωστή κατεύθυνση και η δική τους Δημοτική Αρχή προκειμένου να το κλείσει. Εμείς το κλείσαμε, εμείς βρήκαμε τα χρήματα που χρειάζονταν και μάλιστα έχουν και ένα πολύ βαρύ παρελθόν με τη διαχείριση των απορριμμάτων. Δεν κάναν τίποτα, αυτό? Ενώ είχαν και την πίτα, είχαν και το μαχαίρι. Είχαν το πρόεδρο στη Διαμάθ, ο Κυριάκος Χαρακίδης ήταν πρόεδρος και δεν κάναν απολύτως τίποτα από όσα έπρεπε προκειμένου να μην βρεθούμε στη δύσκολη και δυσμενή θέση. Και ξέρετε, η προηγούμενη Δημοτική Αρχή δεν έλεγε ότι έχει κάνει πολλά στο κομμάτι της διαχείρισης των απορριμμάτων? Ναι, και εγώ σας λέω το αποτέλεσμα που βρήκαμε. Είναι ανέξοδο το να λες, αλλά όταν παραλαμβάνεις και έχεις το πέλε και έτοιμο να πέσει το κεφάλι σου με τα τεράστια πρόστιμα, πρέπει να βρεις λύση άμεσα. Ζητήσαμε μια μικρή παράταση και ολοκληρώνουμε το έργο που ήδη εκτελείται, δεν δημοπρατήθηκε, εκτελείται. Σε λίγο καιρό, αφού δεν πάμε άλλα σκουπίδια εκεί, η χωματερή των ταξιαρχών θα αποτελεί ένα παρελθόν και μια μεγάλη ανάσα ανακούφισης για τη Δράμα. Και ξέρετε, όταν λέμε ότι ο Κυριάκος ο Χαρακίδης ήταν ο πρόεδρος της Διαμάθ, η Διαμάθ αποφάσιζε για το πότε και πώς και τι. Γι' αυτό ακριβώς λέω αυτά που λέω και ξέρετε ότι σήμερα πρόεδρος είναι ο Χριστόδουλος ο Μαμψάκος και το πάπλωμα το έχουμε τραβήξει αρκετά προς τη Δράμα, γιατί βέβαια η Δράμα ήταν αυτή που είχε και το τεράστιο πρόβλημα έναντι των άλλων νομών και δεν νιώθαμε καθόλου υπερήφανοι γι' αυτό. Να σας πω λίγο και για τη φορολογία. Για καμία δημοτική αρχή δεν είναι ευχάριστο να παίρνεις απόφαση για φορολογία και μάλιστα τόσο υψηλή.
Μιλάτε για την αύξηση των δημοτικών τελών. Και ιδιαίτερα ψηλή η φορολογία για τα δημοτικά τέλη του κυρίου Μλεκάνη αναφέρομαι. Ναι. Οι οποίοι δεν τολμούσαν να κλείσουν την χωματερή των ταξιαρχών. Γιατί έπρεπε να πάρουν αυτή την απόφαση περί δημοτικών τελών. Εμείς είμαστε και στα εύκολα, είμαστε και στα δύσκολα. Ήταν μόνο το θέμα της καθαριότητας. Εδώ αυξήσαμε δημοτικά τέλη, γιατί ξέρετε ότι τα απορρίμματά μας τα παίρνουμε και τα πάμε στις αίρες. Δεν υπάρχει προετοιμασία, δεν έχει γίνει προεργασία προκειμένου να πάμε τα απορρίμματά μας σε ένα χώρο όπως είναι στο περιφερειακό σχεδιασμό. Και είμαστε εκτός. Και πόσο? Και 40% και 50% και αν χρειαστεί να πηγαίναμε 100% πάμε και 100%. Δεν έχουμε το φόβο να το κάνουμε. Οι συμπολίτες μας καταλαβαίνουν. Εσείς ίσως να μην έχετε το φόβο, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο και σε ποιο βαθμό σας καταλαβαίνουν οι δραμηνοί πολίτες και αν καταλαβαίνουν ακόμη, αν μπορούν να ανταποκριθούν, κύριε Τερζή. Κοιτάξτε, δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε. Όσοι έχουμε και όσοι δεν έχουμε υποχρέωση να ανταποκρινόμαστε σύμφωνα με τα τετραγωνικά, σύμφωνα με το τι προβλέπει η νομοθεσία η οποία βγαίνει κάθε φορά από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Δεν κάνουμε εμείς κάτι διαφορετικό. Εφαρμόζουμε την νομοθεσία. Η αύξηση, δυστυχώς ή ευτυχώς, είναι κοινή για όλους. Δεν μπορούμε να έχουμε οικονομικά κριτήρια. Απλά υπάρχουν κριτήρια για δημοτικά τέλη, για τις πολύτεκνες οικογένειες, για αναπηρίες κλπ. Φυσικά και οι ευπαθείς ομάδες. Εδώ όμως, όταν παίρνεις μια απόφαση δημοτικών τελών, είναι ενιαία για όλους. Και όσοι δικαιούνται τη μείωση, την παίρνουν εκ των υστέρων. Εμείς λοιπόν δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Έπρεπε τα απορρίμματα να σταματήσουν να πηγαίνουν στους ταξιάρχες. Γι' αυτό ακριβώς βρήκαμε την εναλλακτική λύση των σερών, που δεν θα είναι μία μόνιμη κατάσταση. Όταν σταματήσουμε τη μεταφορά προς σέρες και θα πάμε στη δική μας λύση, τότε εκ των πραγμάτων θα γίνει μία αναθεώρηση και των τελών της καθαριότητας. Στη συνέχεια μετά τις αυξήσεις, βεβαίως, όπως μπορούμε και κάνουμε αυξήσεις χωρίς φόβο, όταν εξηγούμε και ξέρουν όλοι ότι επιβάλλονται αυτές οι αυξήσεις, έτσι μπορούμε και όταν δεν θα υπάρχει πλέον σέρες και τα απορρίμματά μας θα πηγαίνουν σε πολύ κοντινότερη απόσταση και θα μας κοστίζουν και λιγότερο, φυσικά και να πάμε και σε μείωση των δημοτικών τελών, κάνοντας τις ανάλογες αναθεωρήσεις. Μην μας κατηγορεί λοιπόν ο κ. Πλεκάνης. Πρέπει να αντιληφθεί ότι είμαστε η Δημοτική Αρχή των Αποφάσεων και των Λύσεων. Πονάνε οι λύσεις, το ξέρουμε. Δεν θα ήταν για μας πιο ευχάριστο να κάνουμε μείωση των δημοτικών τελών, να μας λέει και ο κόσμος μπράβο και να μην στεναχωρούμε τους συμπολίτες μας? Αν έχουν μία άλλη πρόταση, να μας πούν πως δεν θα αυξάναμε τα τέλη, να μας το λέγανε. Αλλά και εδώ θα πρέπει να σας πω ότι είναι αποτέλεσμα της πολιτικής της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής. Ξέρετε, δεν είμαι από τους ανθρώπους που φορτώνω σε κάποιους άλλους. Οι προηγούμενοι φταίνε που εσείς πήρατε απόφαση να αυξήσετε αν φροντίζαν εγκαίρως να βρεθεί η χωματερή που θα πηγαίνουμε τα απορρίμματά μας, να τελειώναν το θέμα της Καβάλας, για παράδειγμα, ή της Χρυσούπολης, τότε θα ήμασταν ευτυχείς και γρήγορα θα δίναμε λύσεις πολύ φθηνότερες και θα κάναμε μια διαχείριση σε περιφερειακό επίπεδο. Όχι μόνο δεν κάνουμε σε περιφερειακό επίπεδο, πήγαμε και σε άλλο νομό που είναι έξω από την περιφέρειά μας. Οι Σέρες δεν ανήκουν στη δικιά μας περιφερειακή ενότητα και ούτε είναι στο δικό μας σχεδιασμό. Άρα, επαναλαμβάνω, κύριε Τερζή, η προηγούμενη Δημοτική Αρχή δεν έκανε κάποια καλά πράγματα και λέτε εσείς ότι ήσασταν αναγκασμένοι να προχωρήσετε στην αύξηση των δημοτικών τελών. Απαντώ ακριβώς αυτά τα οποία θέλει ο κύριος Μλεκάνης να μας καταλογίσει και του λέω ότι η αύξηση των δημοτικών τελών ήθελε και γενναιότητα στην απόφαση, ήθελε και το θάρρος της απόφασης. Δυστυχώς εδώ που μας φτάσαν και οι ίδιοι τους γνωρίζουν πολύ καλά ότι δεν υπήρχε καμία άλλη λύση. Αλλιώς θα δουλεύαμε τη χωματερή στους ταξιάρχες, το πρόστιμο θα ήταν πάνω από 40.000 ευρώ ημερησίως, το λέω αυτό να το ακούσουν οι συμπολίτες μας. Δεν ήταν δυνατό να πάμε σε τέτοιες λογικές. Υποχρεωθήκαμε, πήγαμε εκεί που πήγαμε, με κόστος πολύ μικρότερο και με τη δέσμευση αναθεώρησης της απόφασης μόλις βρούμε λύσεις στη δική μας περιφέρεια. Δυστυχώς, σε αυτό το επίπεδο μας τα αφήσαν, έτσι τα παραλάβαμε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Και συνεχίζουμε προς την κατεύθυνση των λύσεων, όπως αντιλαμβάνεστε, με μια άλλη λογική σε όλους τους τομείς. Για τη μείωση του αριθμού των δικαιούχων του κοινωνικού παντοπολίου. Ναι, για τη μείωση των δικαιούχων, εγώ θα έλεγα τον κύριο Μλεκάνη, αν θεωρεί ότι έχουμε μείωση στο κοινωνικό παντοπολείο, να μας φέρει τους ανθρώπους που εξυπηρετούσαν τότε, να τους πούμε τι ανθρώπους εξυπηρετούμε σήμερα και να καταλάβουμε. Μιλάτε ότι για αριθμούς. Για αριθμούς. Η φτώχεια. Όχι με την έννοια του εξυπηρέτηση, όπως καμιά φορά.
μπορεί να ερμηνευτεί ποικιλοτρόπως. Έχουμε τους εξυπηρετούμενους που για τους δικαιούχους, οι δικαιούχοι του κοινωνικού παντοπολίου. όλες τις νόμιμες διαδικασίες. Να μας πούν λοιπόν πόσους εξυπηρετούσαν τότε, να δούμε πόσους εξυπηρετούμε σήμερα και υπόψη όλοι οι φίλοι τηλεθεατές, αλλά και οι δημοτικές παρατάξεις. Πρέπει να καταλάβουν ότι το όριο της φτώχειας καθημερινά μεγαλώνει. Οι άνθρωποι που κρίνονται δικαιούχοι του κοινωνικού παντοπολίου από χρόνο σε χρόνο γίνονται περισσότεροι και είναι μοιραίο λοιπόν εμείς εκείνο που κάναμε ήταν να αυξήσουμε το ύψος του εισοδήματος προκειμένου να κρίνουμε αν κάποιος είναι ή δεν είναι δικαιούχος. Άρα έχει μειωθεί ο αριθμός, έτσι όπως μας το λέτε? Όχι, έχει αυξηθεί. Λοιπόν, και να σας πω επίσης ότι αν το όριο αυτό μείνει σταθερό, κάθε φορά ο αριθμός των δικαιούχων θα πολλαπλασιάζεται από χρόνο σε χρόνο και δεν υπάρχει περίπτωση τα χρήματα του Δήμου να επαρκέσουν για τον ανεφοδιασμό. Τα εισοδηματικά κριτήρια για να ενταχθεί κάποιος είναι απόφαση της εκάστοτε δημοτικής αρχής του Δημοτικού Συμβουλίου. Με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου διαφοροποιούμε το όριο του εισοδήματος προκειμένου κάποιος να κριθεί δικαιούχος του κοινωνικού παντοπολίου. Έτσι. Αυξήσατε το όριο. Αυξήσαμε το όριο για να μπορέσει το κοινωνικό παντοπολείο να ανταπεξέλθει. Κάποιοι μείναν εκτός. Αν δηλαδή από τα 500 άτομα αφήναμε το όριο και πηγαίναμε στα 3.000 άτομα, αντιλαμβάνεστε ότι ήταν αδύνατο να μπορέσει ο προϋπολογισμός του Δήμου να ικανοποιήσει όλο αυτό το κόσμο. Άρα κάποιοι μείναν εκτός, έτσι. Λογικά κάποιοι που είναι μεταξύ του ποσού της αύξησης και του προηγούμενου ποσού μπορεί να μείναν εκτός. Αλλά οι δικαιούχοι του κοινωνικού παντοπολίου με το όριο αυτό που βάλαμε, αντιλαμβάνεστε ότι γίνονται όλο και περισσότεροι. Άρα εξυπηρετούμε όλο και περισσότερο κόσμο από χρόνο σε χρόνο. Άρα λέτε ότι δεν μειώθηκε ο αριθμός των δικαιούχων, από ό,τι καταλαβαίνω αυτή είναι η απάντηση. Που εξυπηρετούνται, να έχει το θάρρος η δημοτική αντιπολίτευση, που γνωρίζει πολύ καλά πώς είναι τα πράγματα, να έχει το θάρρος της αλήθειας προς τους δραμηνούς, όποιοι και να είναι αυτοί. Επίσης, ο κύριος Μλεκάνης είπε ότι τα περισσότερα έργα που παρουσιαστήκαν εχθές ήταν ουσιαστικά συνέχεια των προσπαθειών, των έργων της προηγούμενης δημοτικής αρχής. Βεβαίως, και αν ήταν παρόν σε τοποθέτηση και να ακούσει την εισήγηση του Γιώργου του Παπαδόπουλου που μπήκε πλέον εμπεριστατωμένα στα θέματα αυτά, θα τα άκουγε. Φυσικά, και στο Χαδά είχαμε μια αρχική χρηματοδότηση και στη Φιλίππου είχαμε χρηματοδότηση και στο έργο του Φουσκωτού που απεντάχθηκε είχαμε χρηματοδότηση, αλλά στο τέλος βέβαια υποχρεωθήκαμε στο τελευταίο έργο ο προϋπολογισμός του Δήμου να ολοκληρώσει το έργο, γιατί με δικές τους αμέλειες απεντάχθηκε το έργο. Δεν χρειάζεται, δεν έχουμε χρόνο να πούμε τόσο πολλές λεπτομέρειες και ούτε δυσκολεύομαι να πω πώς είναι τα πράγματα ακριβώς για να πω δεν έχω χρόνο. Και στη Φιλή που είχαμε σχεδιασμό και χρηματοδότηση και ολοκλήρωση του έργου στο 20%, σήμερα είναι στο πάνω από 80%, αυτά μας είπε ο Γιώργος ο Παπαδόπουλος. Γι' αυτό θέλαμε να μην φύγουν, να καθίσουν μέσα και να τα ακούσουν και στη συνέχεια να κάνουν τοποθετήσεις για να μην είναι τόσο άστοχοι και τόσο άδικοι προς τη Δημοτική Αρχή αφενός και τόσο ασυνεπείς προς την πραγματική ενημέρωση προς τους συμπολίτες μας. Νιώθετε να σας αδικούνε? Ναι, φυσικά το νιώθουμε, αλλά δεν πειράζει. Ο ρόλος των αντιπολιτεύσεων είναι πολύ άχαρος, το αντιλαμβάνομαι. Είναι δύσκολο για μια χθες Δημοτική Αρχή να έρθει σήμερα να ισχυριστεί το ακριβώς αντίθετο. Αυτό το αντιλαμβάνομαι. Τους δικαιολογώ σε πολλά. Ας φροντίσουν όμως, επειδή αυτά τα θέματα είναι θέματα ενημέρωσης προς τους δραμηνούς, εδώ να είναι ειλικρινείς. Τους παρακαλώ πάρα πολύ. Τώρα, μίλησε επίσης ο κύριος Μλεκάνης για αυθαιρεσίες στη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου, για αποκορύφωμα ευτελισμού του Δημοτικού Συμβουλίου, χαρακτήρισε τη διαδικασία για τον απολογισμό. Κατά τον κύριο Μλεκάνη, ευτελισμός είναι να του λένε ότι έχουμε απαρτία και να φωνάζει και να φωνασκεί από κάτω ότι δεν έχουμε και να αναγκαζόμαστε να του δίνουμε την κατάσταση και τότε να μην πω κανένα κακό χαρακτηρισμό, να σταματάει να μιλάει. Δεν είναι σωστό αυτό, πιστεύω. Δηλαδή, οι φωνασκίες όλες ήταν τεχνητές, γιατί από κάπου έπρεπε να ξεκινήσει μια ένταση. Και αν είχαν διαφωνία, έπρεπε να έρθουν και να μας πούν ότι με τη διαδικασία που ανακοινώσατε διαφωνούμε και να μην αφήναν τον Δήμαρχο να ολοκληρώσει, να κάναμε και μια ψηφοφορία. Στην έναρξη, όπως μας αναφέρατε και πριν, έτσι. Μα τότε αποφασίζεις με το απόφαση του Συμβουλίου τι θα κάνεις. Τότε αποφασίζεις. Δυστυχώς, όλα τεχνιέντος, ψάχναμε κάθε φορά να δημιουργήσουμε τεχνητές εντάσεις. Και να πάω λίγο και λίγο παρακάτω. Να πάμε στην παράταξη του Γρηγόρη του Παπαεμμανουήλ. Εκπροσωπήθηκε με τον Χαραλαμπίδη, τον Ανδρέα, τον συνάδελφο. Γιατί ο Ανδρέας ο Χαραλαμπίδης έφυγε 3,5 ώρα από την αίθουσα με όλους εμάς? Ανήκει στη δικιά μας παράταξη ο Ανδρέας?
Είναι ένας άνθρωπος συνεπέστατος, για το ήθος του είναι γνωστός σε όλη τη δράμα. Αντιπολίτευση είναι ο άνθρωπος, σηκώθηκε, πήρε το λόγο, μας επέκρινε και μας κατέκρινε όπου έκρινε ο ίδιος και δεν υπήρξε τέτοιου είδους αντίδραση από πουθενά. Γιατί λοιπόν οι υπόλοιποι της αντιπολίτευσης, εγώ θα δικαιολογήσω και τον κύριο Ηλιόπουλο. Θα δικαιολογήσω και ένα σχόλιο για τον κύριο Ηλιόπουλο να κάνουμε που δεν αναφερθήκαμε επιμέρους. Είπε ότι ο Δήμος Δράμας, γιατί θα πρέπει να ολοκληρώνουμε σε λίγα λεπτά τη συζήτησή μας, κύριε Τερζή. Ο κύριος Ηλιόπουλος είπε ότι η Δημοτική Αρχή έχει χάσει κάθε αίσθηση δημοκρατίας. Μίλησε για φιέστες, βγάλανε ανακοίνωση, η παράταξη, μίλησαν για πραξικόπημα, για τρόπο, ότι δεν έχετε κάνει τίποτα. Η σημερινή Δημοτική Αρχή δεν έχει κάνει τίποτα. Κάνει έργα βιτρίνες, έργα για το Θεαθήνε και δεν δίνει και προϋπολογισμό, δεν παρουσιάζει κοστολογημένα έργα. Μια τοποθέτηση και από τις για τις δηλώσεις του κυρίου Ηλιόπουλου. Το 65% τουλάχιστον, το 70% των αποφάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου της ψήφισε και ο ίδιος. Συνεπώς συμφωνεί με πολλές από τις ενέργειες και τις δράσεις μας. Μπορεί να διαφωνεί σε θέματα δημοκρατίας. Νομίζω ότι θα είχε μια πιο εμπεριστατωμένη άποψη αν είχε να συγκρίνει. Να κάνουμε μια παρένθεση, γιατί μπορεί στη Δημοτική Αρχή με την αντιπολίτευση να έχουμε εντάσεις, να έχουμε το μέτωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης και του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά έχουμε και ένα άλλο μέτωπο που πιστεύω ότι και εσείς θα θέλετε να κάνετε κάποια τοποθέτηση. Έχουμε τις αγροτικές κινητοποιήσεις, έχουμε τη συνάδελφο την Έλλη την Οικονόμου. Έλλη, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα και σε εσάς. Συγγνώμη για την κακή ποιότητα. Πρέπει να πούμε στον μπλόκο των κοκκινογείων. Ιώσεις. Είμαστε εδώ στον μπλόκο των κοκκινογείων. Αυτή την ώρα συνεδριάζουν οι εκπρόσωποι γενικότερα των αγροτών και των κτηνοτρόφων του νομού μας. Κάνουν τα επόμενα σχέδια για το πώς θα κλείσουν τους δρόμους. Από όσο τουλάχιστον γνωρίζουμε, οι δρόμοι πρόκειται να κλείσουν για περισσότερη ώρα και ήδη σχεδιάζεται για το τελωνείο της εξοχής το κλείσιμο των δρόμων σε μία ώρα από τώρα, δηλαδή από τις 5 έως και τις 10 το βράδυ. Έλλη, δεν ξέρω αν θες να συμπληρώσεις κάτι άλλο σε αυτή. Θέλω να σας πω ότι ακόμη δεν έχουν έρθει όλοι οι εκπρόσωποι των φορέων. Έχουν έρθει όμως κάποιοι από τους φορείς εδώ, όπου θα γίνει κινήσεις και προκειμένου να προετοιμάσουν όλοι μαζί την μεγάλη απεργία στις 4 του Φλεβάρι. Και πρέπει να σας πω ότι αυτή την ώρα η συνεδρίαση των αγροτών έχει σαν στόχο όχι μόνο να δουν τις περαιτέρω κινήσεις τους, αλλά και να δουν τι θα πράξουν μαζί με τους φορείς. Υπάρχουν πολλοί αγρότες ακόμη εδώ. Ήδη έχουν έρθει και αρκετά τρακτέρ και έχουν αναπληρώσει ένα μέρος της δύναμης που πήγε πάνω στον Ευρωκόπη και θα πρέπει να σας πω ότι δηλώνουν για άλλη μια φορά αποφασισμένοι να συνεχίσουν αυτόν τον αγώνα κατά του ασφαλιστικού νομοσχεδίου της κυβέρνησης αλλά και του φορολογικού. Σε λίγη ώρα θα είμαστε σε θέση να έχουμε κοντά μας και κάποιους από τους εκπροσώπους φορέων, μόλις άρχισαν να έρχονται. Οπότε και τότε θα τα ξαναπούμε. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ στο σημείο αυτό, Έλλη. Θα τα ξαναπούμε σε λίγο. Καλά. Λοιπόν, κύριε Τερζή, να επιστρέψουμε σε εσάς. Και δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε και ένα σχόλιο για τις αγροτικές κινητοποιήσεις πριν συνεχίσετε από το σημείο που σας είχα διακόψει στην απάντηση για τις τοποθετήσεις του κύριου Ηλιόπουλου. Είναι ένας μεγάλος, μακρύς και δύσκολος αγώνας. Οι αγρότες για να ανταπεξέλθουν πρέπει σε κάθε περίπτωση να αντιμετωπίσουν ενωμένοι αυτό που γίνεται. Εντάξει, τι να κάνω. Δυσκολεύομαι πολύ. Βάζω όλη μου την... Γι' αυτό το ανέβασα το μικρό. Αυτό το μεγάλο τους κίνημα πρέπει να προσέχουν τα ζητήματα ενότητας και ξέρετε όταν έχεις το δίκαιο με το μέρος σου έχεις και δυνάμεις. Να διασφαλίσουν την ενότητα και νομίζω ότι θα πετύχουν στους στόχους τους. Και είναι ιδιαίτερα αποφασισμένοι. Από μέρους μου που δεν μπορώ να κάνω τίποτα περισσότερο, μπορώ μόνο να ευχηθώ να έχουν καλά αποτελέσματα και να δηλώσω ταυτόχρονα ως ερετός και εγώ, πως αν κρίνουν ότι μπορούμε να συμβάλλουμε σε οτιδήποτε, είμαστε έτοιμοι. Μάλιστα. Να επιστρέψουμε να ολοκληρώσετε τη σκέψη σας για τις τοποθετήσεις του κυρίου Ηλιόπουλου. Να σας πω λίγο για τον κύριο Ηλιόπουλο. Αν είχε την ευχέρεια ο φίλος μου ο Στέριος να ξέρει τι γινόταν με προηγούμενες δημοτικές αρχές, θα είχε αντιληφθεί ότι γίναν άλματα. Δεν υπάρχει ούτε φιάσκο, ούτε τίποτε. Και αν είχε την υπομονή... Είπε, έτσι. Φιέστα. Δεν έχουμε κανένα λόγο να κάνουμε φιέστες. Ούτε στην εποχή που γίνονται φιέστες ζούμε, ούτε και έχουμε ανάγκη να κάνουμε φιέστες, γιατί όλοι ξέρουμε ότι η αυτοδιοίκηση περνάει τα χειρότερά της. Όλοι ξέρουμε ότι
η αυτοδιοίκηση ζει με τα λιγότερα δυνατά χρήματα από την πολιτεία και συνεπώς, αν είχαμε κάτι να κάνουμε με δική μας επιλογή, θα ήταν χωρίς δημόσιες εμφανίσεις να βάλουμε το κεφάλι κάτω και να δουλεύουμε. Αλλά ήταν μια διαδικασία που εκ του νόμου ήμασταν υποχρεωμένοι να την κάνουμε. Εξάλλου, οι εκλεγμένοι από το λαό οφείλουν και να λογοδοτούν προς το λαό, γι' αυτό και τι κάναμε. Και αν είχαν λίγη υπομονή οι αντιπολιτεύσεις να στηρίξουν τη δημοκρατία για την οποία κόπτονται τόσο πολύ, έπρεπε να μείνουν στην αίθουσα, να αφιερώσουν χρόνο για τη δημοκρατία, να ακούσουν μια δημοτική αρχή που τους τα δίνει όλα πάνω στο τραπέζι για να έχουν να τοποθετηθούν και αντικειμενικά. Θέλαν λοιπόν με την τοποθέτηση του Δημάρχου να αρχίσει αμέσως όλη αυτή η ιστορία και να δικαιολογούνται και να λένε αφού δεν μας το είπατε, πώς να μην λέμε αυτά. Ακούστε μας λοιπόν σε όλα όσα έχουμε να σας πούμε, για να δείτε ότι δεν θα έχετε και να λέτε. Και αυτό είναι το κακό για την αντιπολίτευση. Αν τη στερήσεις το δικαίωμα να λέει, τότε ψάχνει πραγματικά διεξόδους αποχώρησης. Και αυτό κάναν δυστυχώς. Εγώ νομίζω. Καλά, καμιά φορά γενικά οι αντιπολιτεύσεις το κάνουν. Δεν βοηθήσαν στη δημοκρατική μας λειτουργία. Ελπίζω στην επόμενη λογοδοσία, γιατί έχουμε κι άλλες αρκετές να κάνουμε, να αντιμετωπίσουμε λίγο διαφορετικά τα πράγματα και να είμαστε περισσότερο χρήσιμοι προς τους συμπολίτες. Πάντως, και εσείς μιλάτε για έλλειψη δημοκρατίας και οι αντιπολιτεύσεις μιλάνε για έλλειψη δημοκρατίας. Τη δημοκρατία τη στηρίζεις με την παρουσία σου. Τη δημοκρατία τη στηρίζεις με τις θέσεις σου. Τη δημοκρατία τη στηρίζεις όταν όλα τα ρίχνεις πάνω στο τραπέζι. Εμείς τουλάχιστον δεν κάναμε τίποτα διαφορετικό. Ούτε αποχωρήσαμε, ούτε τίποτε. Νομίζω ότι και η θέση των αντιπολιτεύσεων θα ήταν ακόμη πιο χρήσιμη αν γίνονταν μετά τις τοποθετήσεις όλων μας, προκειμένου να έχουν μια σφαιρική εικόνα των πραγμάτων. Κύριε Τερζή, και ένα στίγμα για τον απολογισμό των πεπραγμένων που έκανε χθες η Δημοτική Αρχή θα μας δώσετε? Να σας πω για τον απολογισμό λοιπόν. Γιατί δώσαμε ιδιαίτερη βαρύτητα στα όσα είπαν οι αντιπολιτεύσεις. Μία Δημοτική Αρχή για να πετύχει πρέπει να έχει δύο πράγματα. Να έχει το ανθρώπινο δυναμικό και τους πόρους. Αν θεωρήσουμε ότι έχει την ικανότητα και τη διάθεση να στηρίξει το Δήμο και να πάει μπροστά. Αυτό το θεωρούμε δεδομένο. Καμιά Δημοτική Αρχή δεν εκλέγεται για να το παίξει κάπως. Όλοι θέλουν να αφήσουν κάτι στο τόπο τους, γιατί εδώ θα ζήσουμε κι εμείς. Αυτό λοιπόν, μια τέτοια Δημοτική Αρχή όπως όλες είμαστε κι εμείς. Αλλά έχουμε μια μόνιμη μείωση του προσωπικού μας. Πάνω από 26% από τον Ιούλιο του 2011. Μείωση του προσωπικού. Παρόλο που πήραμε 12 δημοτικούς αστυνόμους, παρόλο που με την κινητικότητα, με το δικαίωμα δηλαδή του να μπορούν να κάνουν μεταθέσεις, μετατάξεις υπάλληλοι κλπ. Κερδίσαμε στο ισοζύγιο άλλους 9. Παρόλο που προσλάβαμε κατ' εξαίρεση όταν έδωσε την πρώτη ευκαιρία η κυβέρνηση, τους αξιολογημένους από ΑΣΕΠ μηχανικούς πήραμε 5, παρόλο που βλέπετε τι ενίσχυση έγινε, εν τούτης οι αποχωρήσεις είναι τόσο μεγάλες που μείναμε στα ίδια με πέρσι και προπέρσι. Αλλά ήταν μια συγκυρία αύξηση. Στη δημοτική αστυνομία δεν θα είναι και του χρόνου. Δεν θα έχουμε μηχανικούς και του χρόνου. Δεν θα έχουμε μετατάξεις και του χρόνου. Θα τελειώσαν. Μπορέσαμε και κρατηθήκαμε. Είχαμε τα 5 μήνα. Κάναμε μια πολύ σημαντική αξιολόγηση του προσωπικού με συζήτηση με όλους όσους ήρθαν στο Δήμο για να δούμε πού μπορούν να είναι χρήσιμοι. Περάσαν πολύ αξιόλογα άτομα από τα 5 μήνα. Μας βοηθήσαν απίστευτα. Με όλο αυτό το προσωπικό, αλλά με χρήματα που φανταστείτε για να μας καταλάβουν οι συμπολίτες μας ότι τα 100 ευρώ που παίρναμε πριν από 5 χρόνια σήμερα είναι 20 και ούτε 20. Εδώ βρίσκεται η αυτοδιοίκηση. Μείωση. Από τους θεσμοθετημένους που μπορούμε να κάνουμε έργα και παρεμβάσεις. Εμείς με αυτά τα χρήματα θα δυσκολευτούμε να κάνουμε συντήρηση των έργων. Όχι να δημιουργήσουμε νέα έργα. Δεν είναι μόνο η πόλη. Είναι οι συνοικισμοί. Είναι οι τέως κοινότητες που έχουμε στο Δήμο. Φτάνουμε μέχρι το Σιδηρόνερο και τις παρόχθιες περιοχές. Η έκταση είναι τεράστια, η έκταση ευθύνης. Και πρέπει και εδώ να δούμε τι θα κάνουμε. Αντιλαμβάνεστε ότι είμαστε σε μια δύσκολη θέση ως αυτοδιοίκηση, όχι ως δράμα. Και η δράμα βράζει στο ίδιο καζάλι που βράζει όλη η χώρα. Αλλά κάτι σημαντικό είπε ο Σολάκης, ότι έχουμε και ένα πολύ σημαντικό ποσό της τάξεως των 6,5 εκατομμυρίων ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Μπορεί να κάνω και λάθος, αλλά είναι πολύ μικρό το λάθος, ότι έχουμε αυτά τα χρήματα διαθέσιμα, είναι στο Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων, δεν είναι σε συστημικές τράπεζες να κινδυνεύουμε όπως λένε πολλοί ειδικοί, δεν μπορώ να ξέρω εγώ τι γίνεται, αλλά ξέρω ότι είμαστε ασφαλείς και μπορούμε
κάνοντας μια καλή οικονομία, γιατί δεν ξέρουμε τι μέρες μας ξημερώνουν, να λέμε ότι δεν είμαστε ένας χρεοκοπημένος Δήμος, ελέγχουμε την κατάσταση όσο μπορούμε, αλλά αλλάξαμε λίγο προσανατολισμό. Το μυαλό μας δεν είναι στο να κάνουμε δρόμους, στο να κάνουμε με μεγάλη ένταση πεζοδρόμια κλπ. Το μυαλό μας είναι να κρατάμε και μια πισινή, γιατί δεν ξέρουμε πώς θα ξημερώσει η μέρα για τους συμπολίτες μας. Πρέπει, όπως μια σοφή οικογένεια έχει και 2 καταθέσεις να αντιμετωπίσει τα δύσκολα, έτσι πρέπει να κάνει ο Δήμος. Δεν είμαστε χρεοκοπημένος Δήμος, αισιοδοξούμε, αλλά δεν είμαστε ο Δήμος που θα προχωρήσει και θα κάνει τα μεγάλα έργα. Γιατί αλλάξαμε και εμείς προσανατολισμό. Κοιτάμε πιο πολύ στο κοινωνικό τομέα και στην καθημερινότητα. Δεν μπορούμε να χτίσουμε μαυσολία, δεν μπορούμε να κάνουμε μεγάλους πύργους. Και νομίζω ότι είναι λογικό η κάθε καθημερινότητα, η κάθε δημοτική αρχή, κύριε Τερζή, να δίνει ιδιαίτερη βαρύτητα στο ανθρώπινο κομμάτι, στο κοινωνικό πρόσωπο, γιατί πλέον οι δημότες αντιμετωπίζουν προβλήματα επιβίωσης και καθημερινότητα. Δεν θεωρούμε όμως τον εαυτό μας καταδικασμένο. Θα πρέπει να σας πω ότι η ελπίδα μας είναι το ΕΣΠΑ, όπως όλοι περιμένουμε το κομμάτι του ΕΣΠΑ, κάτι πολύ σημαντικό. Είμαστε έτοιμοι με μελέτες τις οποίες καταθέσαμε, ξεκινώντας από το νομικό πρόσωπο και φτάνοντας μέχρι τις τεχνικές υπηρεσίες σε όλο το φάσμα του Δήμου. Έχουν κατατεθεί μελέτες. Είμαστε πολύ αισιόδοξοι ότι θα πάρουμε σημαντικές χρηματοδοτήσεις σε σχέση με τις άλλες πρωτεύουσες της περιφέρειας και της Ελλάδας. Ανάλογου πληθυσμού. Έτσι δεν θα συγκριθούμε ούτε με την Αθήνα ούτε με τη Θεσσαλονίκη. Είμαστε πολύ αισιόδοξοι, όπως και πολύ αισιόδοξοι και χαρούμενοι είμαστε, γιατί ο Δήμαρχος έπιασε κάτι σημαντικό. Δεν το θέλουμε το Δήμαρχο στο γραφείο του να κάνει διαχείριση της φτώχειας. Αυτό θα το δούμε εμείς. Θα ακούσουμε εμείς τους συμπολίτες, θα μεταφέρουμε στο Δήμαρχο ό,τι θέλουμε, αλλά το Δήμαρχο το θέλουμε έξω, όπως και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη Γερμανία, με ευρωπαϊκούς, με δήμους της Ευρώπης, με δήμους ελληνικούς, και συνεργάζονται προκειμένου και με ΜΚΟ και με πανεπιστήμια να βρούμε τρόπους και να φέρουμε χρήματα στη χώρα μας. Είναι πρόεδρος σύμπραξης πολλών δήμων της χώρας και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και αισιοδοξούμε. Δεν το θέλουμε το Δήμαρχο στο γραφείο, το θέλουμε εκεί που είναι, και καλή του ώρα είναι και στη Γερμανία. Κύριε Τερζή, σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Να είστε καλά. Εμείς θα ξαναμιλήσουμε με την Έλλη Οικονόμου που βρίσκεται στο μπλόκο των Κοκκινογείων. Καλησπέρα ξανά. Βρισκόμαστε εδώ στο μπλόκο των Κοκκινογείων. Κοντά μου έχω τον κύριο Ζαφύρη Μιστακίδη, τον πρόεδρο του ΙΟΤΕ. Ήρθε σε αυτήν την πρόσκληση για τη σύσκεψη, την κοινή σύσκεψη των φορέων. Θέλω να μας πείτε τον λόγο που ήρθατε εδώ και δεν είσαστε μόνο ως εκπρόσωπος του ΙΟΤΕ. Κοιτάξτε, εκπροσωπώ και το Σύλλογο Ιωπώνων. Φυσικά είμαι και πρόεδρος του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου Ανατολικής Μακεδονίας. Η παρουσία μας εδώ είναι μια έμπρακτη υποστήριξη στον αγώνα που κάνουν οι φίλοι αγρότες. Είμαστε αλληλέγγυοι στα δίκαια αιτήματα των αγροτών. Η κατάσταση πραγματικά είναι έτσι κι αλλιώς, ήταν και είναι δραματική. Αυτά τα καινούργια μέτρα που έχουν ξεκινήσει τον τελευταίο χρόνο, αναφορικά με την αύξηση της τιμής του ποστού ΦΠΑ, αναφορικά με την κατάργηση του αφορολογήτου και σχετικά φυσικά με τις υπέρογγες αυξήσεις στις ασφαλιστικές εισφορές, και φυσικά αυτές οι εισφορές που πρόκειται να πάρουν από τους αγρότες, φοροδοτικές εισφορές που έχουν τη μορφή πλέον λαιλασίας του αγροτικού εισοδήματος, θεωρούμε πραγματικά ότι θα βυθίσουν περισσότερο τον αγροτικό. Είναι στα αγώνα που ξεχυλίζουν το ποτήρι. Πραγματικά υποθηκεύουν το παρόν και το μέλλον του αγροτικού τομέα. Όχι μόνο αυτού, όλων των παραγωγικών φορέων που βρίσκονται ιδιαίτερα στην Ύπαιθρο. Είναι για πρώτη φορά που όλοι οι φορείς, εμείς ως Γεωτεχνικό Επιμελητήριο, τα υπόλοιπα επιμελητήρια, σύλλογοι, ιατρική, φαρμακευτική, δικορική, οικονομικά επιμελητήρια, τεχνικά, όλοι είμαστε για πρώτη φορά, και είναι κάτι που πρέπει να το συνυπολογίσει η κυβέρνηση. Είμαστε αλληλέγγυοι, έχουμε σε όλα τα μπλόκα, σε όλες τις εκδηλώσεις. Φυσικά ο αγώνας αυτός δεν έχει χρώμα, όπως θέλουν κάποιοι και κακώς, και θέλω να το επισημάνω με την ευκαιρία που μου δίνετε. Δεν ζητούμε ούτε να πέσει η κυβέρνηση, ούτε ο κόσμος αυτός δεν έχει χρώμα, ούτε χρώμα έχει ο αγώνας. Εμείς ζητούμε αυτά τα δίκαια αιτήματα των αγροτών πραγματικά να σκύψει η πολιτεία, να αφήσει αυτά τα
τον προσχηματικό διάλογο που διατείνεται ότι είναι ικανή και θέλει να κάνει, και ας θυμηθεί έστω και την τελευταία στιγμή αυτά που ένα χρόνο πριν ως αντιπολίτευση έλεγε στους φίλους αγρότες. Δεν ζητάμε κάτι περισσότερο. Να υλοποιήσει αυτά που ζητούσε και είχε τάξει στους φίλους αγρότες. Ζητούμε το αυτονόητο, δεν είναι τίποτα δεδομένο. Εάν αυτά τα μέτρα συνεχιστούν παράταυτα, λυπάμαι πάρα πολύ σαν επιστημονικός φορέας. Φοβούμαι ότι τα επόμενα χρόνια δεν θα καλλιεργούνται μεγάλο ποσοστό των υπάρχουσων αγροτικών εκτάσεων. Πολλά νέα παιδιά και ικανά μυαλά θα φύγουν στο εξωτερικό. Οι επιχειρήσεις και εμείς και οι υπόλοιποι επιστημονικοί φορείς θα αδυνατούμε να ανταπεξέλθουμε και πραγματικά θα μιλάμε για έξοδο από τη χώρα. Αυτά τα μέτρα θα οδηγήσουν, θα πρέπει να το σκεφτεί πάρα πολύ καλά η κυβέρνηση, σε μειώσεις εισοδημάτων, σε μειώσεις τζίρων. Άρα τα επόμενα χρόνια θα μπούμε σε ένα καινούριο κύκλο ύφεσης. Δεν θα μπορούν να εισπράξουν. Ήδη το 55% των εισφορών του ΟΓΑ δεν μπορούν να τους εισπράξουν και μπαίνουν καινούργιες ασφαλιστικές εισφορές. Πραγματικά είναι ένα θέατρο του παραλόγου. Η κυβέρνηση θεωρώ ότι δεν είναι σοβαρή απέναντι σε αυτά τα ζητήματα και πραγματικά νομίζω ότι τελικά έχει προδώσει, μπορεί να ακούγεται λίγο σκληρή η έκφραση, τις προσδοκίες του κόσμου, και οι προσδοκίες αυτές τελικά και η εμπιστοσύνη που έχει δείξει στην κυβέρνηση και ο αγροτικός τομέας ακόμα και όλοι μας και από εδώ πέρα μεγάλη μερίδα του κόσμου αυτού, τελικά έχουν προδοθεί, και ευελπιστώ ότι και οι βουλευτές οι κυβερνητικοί εδώ και του νομού Καβάλα, Σέρρες, Δράμας που είναι η περιοχή μας, έστω και την τελευταία στιγμή, να μπορούν να αντικρίσουν αυτόν τον κόσμο που τους ψήφισε στα μάτια και να μην υποθηκεύσουν το μέλλον, το παρόν και το μέλλον τους, και πόσο μάλλον το μέλλον των παιδιών τους. Έστω και την τελευταία στιγμή. Ας αφήσουν τις θεωρίες ότι πονούν όταν ψηφίζουν τέτοια δυσβάσταχτα και επώδυνα μέτρα και ας σκεφτούν πραγματικά το μέλλον αυτού του τόπου. Ευχαριστώ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε κοντά μας όμως και τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου της Δράμας, Ρία Κυριακίδου, και βεβαίως πρέπει να σας πω ότι ήδη έχει ευχηθεί εδώ και ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου της Δράμας και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Επαγγελματοβιοτεχνών και Εμπόρων, και υπάρχουν αρκετοί πλέον εκπρόσωποι από όλες τις επαγγελματικές τάξεις. Να συνδεθείτε με το ακουστικό παρακαλώ, κύριε Πρόεδρο του Επιμελητηρίου της Δράμας. Ο κύριος Στέφανος Γεωργιάδης λοιπόν έχει το λόγο για την κοινή σύσκεψη με τους αγρότες. Ναι. Όπως ξέρετε, το ασφαλιστικό είναι ένα κυρίαρχο ζήτημα, όχι μόνο τώρα, εδώ και πολλά χρόνια. Απλώς τώρα πλέον έφτασε στο απροχώρητο. Είναι μια κατάσταση στην οποία βιώνουμε και μάλιστα σε συνδυασμό με το φορολογικό δίνει τη χαριστική βολή κυρίως σε ανθρώπους της πραγματικής οικονομίας. Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, ο πρωτογενής τομέας, η μεταποίηση και οι υπηρεσίες βρίσκονται αυτή τη στιγμή ένα βήμα πριν την ολική κατάρρευση. Με τους υπολογισμούς τους οποίους έχουμε κάνει, ένας που θα έχει εισόδημα 20.000 ευρώ δηλωμένο φορολογητέο εισόδημα θα χρειαστεί περίπου 22.400 ευρώ φόρους, ασφαλιστικές εισφορές, φόρο αλληλεγγύης κτλ. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό δεν είναι εφικτό, αυτό είναι δίμευση στην ουσία περιουσιών. Βεβαίως, όταν παρουσιάζει ένα μικρό εισόδημα κάποιος, μπορεί να διευκολύνεται σε ένα μεγάλο βαθμό για την καταβολή μιας εισφοράς. Από εκεί και πέρα όμως πρέπει να καταλάβετε ότι αυτό δεν μπορεί να είναι και η βασική αρχή. Η βασική αρχή πρέπει να είναι μια δίκαια, αν θέλετε, ασφαλιστική μεταρρύθμιση, η οποία να αναγνωρίζει πρώτα-πρώτα και να μην ισοπεδώνει αυτούς οι οποίοι έχουν πάρα πολλά χρόνια ασφαλισμένοι. Δεν μπορεί να ισοπεδώνεται ο επαγγελματίας που έχει 30 χρόνια ασφάλιση με αυτόν που έχει 5 χρόνια ασφάλιση. Δυστυχώς το νομοσχέδιο έχει αυτές τις λογικές. Επίσης δεν μπορεί να ισοπεδώνουμε με ένα ταμείο, τη δημιουργία ενός ταμείου και να ισοπεδώνουμε τα πάντα. Υπάρχουν διακριτά χαρακτηριστικά και διαφορετικές, αν θέλετε, προσεγγίσεις μέσα στην ασφάλιση γενικότερα. Δεν μπορεί να είναι ένα ταμείο όλα τα ταμεία. Βεβαίως δεν μπορεί να είναι και 40. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να μιλάμε για ένα ταμείο οριζόντιο. Δεν μπορεί το ΙΚΑ να είναι ίδιο με τον αυτοαπασχολούμενο, όπως δεν μπορεί να είναι και ο ΓΑ ίδιο με τον επαγγελματία. Θα πρέπει να γίνει κατανοητό. Άρα, υπό αυτές τις συνθήκες, το νομοσχέδιο πρέπει να αποσυρθεί και θα πρέπει να τεθεί βάσει αναλογιστικών μελετών ένας διάλογος σε ορθή βάση, ώστε και οι εισφορές να μπορούν να πληρωθούν, οι παλιές οφειλές θα πρέπει να συνδεθούν επίσης με το εισόδημα, ώστε να μην γίνονται απαιτητές και να σταματήσουν επίσης για τους επαγγελματίες οι κατασχέσεις. Μέσα στην κρίση αυτά τα πράγματα πρέπει να τελειώνουν κάποτε. Έτσι, 6 χρόνια βιώνουμε απίστευτες καταστάσεις.
Αυτό νομίζω σας οδήγησε όλους τους φορείς να συμπλέψετε με τους αγρότες. Ακριβώς, και γι' αυτό στηρίζουμε. Είμαστε εδώ σήμερα στον μπλόκο των Κοκκινογείων και θα συνεχίσουμε στις 4 Φεβρουαρίου όλοι μαζί μέσα στη Δράμα σε μια μεγάλη πανελλαδική απεργία. Η Δράμα θα δώσει τη συμμετοχή της κανονικά. Ευχαριστώ κύριε Γεωργιάδη. Ευχαριστούμε τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου της Δράμας και πάμε να ακούσουμε τι λέει για αυτή την κοινή σύσκεψη και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Επαγγελματοβιοτεχνών. Μπορείτε να καλωδιωθείτε αν θέλετε για να μπορέσετε να ακούτε. Λοιπόν, ο κύριος Όθων Μουρμούρης έχει τον λόγο για αυτή την σύσκεψη. Κύριε Μουρμούρη, τι λέτε, πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Εκτός από τη σημερινή συγκέντρωση που γίνεται εδώ στα μπλόκα των Κοκκινογείων για να πούμε όλοι ότι αντιδρούμε σε αυτά που γίνονται, εγώ έρχομαι από μια γενική συνέλευση των ανθρώπων που έχουν σχέση με την εστίαση, καφέ μπαρ και τα snack bar και πήραν μια απόφαση. Θα μπορούσαν να θέλουν και θα συμμετέχουν στην απεργία της 4 Φεβρουαρίου την 5η και η αγορά της Δράμας, δηλαδή αυτά τα επαγγέλματα θα είναι κλειστά όλη μέρα, όλη νύχτα. Δηλαδή μην περιμένει κάποιος ότι μετά την απεργία θα μπορεί να πάει να πιει ένα καφέ ή να πάει να πάρει ένα σάντουιτς ή οτιδήποτε σε μια ταβέρνα. Οι άνθρωποι αυτοί αποφασίσαν ότι θα είναι κλειστοί. Οι αρτοποιοί θα είναι κλειστά τα αρτοποιεία και θα πρέπει ο κόσμος να προμηθευτεί ψωμί για 2 μέρες. Το λέμε για να μην μείνουν και υπάρχει θέμα ή πρόβλημα. Και τα βενζινάδικα με συμμετοχή και στην απεργία με τα βιτία τους, αλλά και σαν βενζινάδικα, και αυτά θα είναι κλειστά. Λέω για επαγγέλματα τα οποία έχουν σχέση με την καθημερινότητα, για να κάνουν διάφορες αγορές συνήθως οι πολίτες. Γι' αυτό το λόγο θα ανακοινώνουμε ότι θα είναι κλειστά. Θα βγουν και δελτία τύπου. Ο κόσμος των επαγγελματιών συμπαραστέκεται. Το ξέρουμε ότι περνάνε δύσκολα, το γνωρίζουν και αυτό και γι' αυτό από μόνοι τους αποφασίσανε να είναι όλη μέρα, όλη νύχτα οι επαγγελματίες και γενικά αυτά τα επαγγέλματα κλειστά. Άρα λοιπόν θα βρείτε κοινή συνισταμένη. Ορίστε, Κοινή συνισταμένη θα βρείτε. Οι επαγγελματίες της Δράμας το αποδείξανε και μία χρονιά, πρωτού 2 χρόνια, ότι συμμετέχουν και αυτό δείχνει ότι περνάνε και πολύ δύσκολα. Γιατί για να αγανακτήσεις και να βγεις κατά το συμφερόντο σου που θα είναι να έχεις οποιαδήποτε οικονομική απολαβή από οποιοδήποτε τζίρο, αποφασίζεις να έχεις το μαγαζί σου κλειστό, σημαίνει το λιγότερο ότι περνάς δύσκολα, δεν σε κατανοεί κανένας, με αποτέλεσμα πρέπει να αντιδράσεις. Και γι' αυτό όχι μόνο εμείς είμαστε ευχαριστημένοι, νομίζω και η ίδια κοινωνία θα πρέπει να βρει τη συμμετοχή τους. Σας ευχαριστώ πρέπει πολύ. Να πούμε ότι την Πέμπτη ούτε η λαϊκή αγορά θα πραγματοποιηθεί, Έλλη. Βεβαίως, θα γίνει σωστά. την Παρασκευή, Κύριε Πούλιο, ελάτε. λόγω της γενικής απεργίας. Καλησπέρα. Λοιπόν, πάμε τώρα να ακούσουμε τι λέει, πολύ σωστά το είπε Ρία. Ούτε η λαϊκή αγορά θα λειτουργήσει την Πέμπτη, θα λειτουργήσει την Παρασκευή. Έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου της Δράμας για τη συμμετοχή σας σε αυτήν την κοινή σύσκεψη. Έρχεστε με μια εντολή για συνέχιση της αποχής όλων των δικηγορικών συλλόγων. Τι γίνεται τώρα? Πράγματι, οι δικηγόροι είμαστε για 4η συνεχόμενη εβδομάδα σε απεργιακή κινητοποίηση. Απέχουμε από τα καθήκοντά μας. Η καταρχήν απόφαση είναι μέχρι τις 8 Φεβρουαρίου και επανεκτίμηση στις 5 για τη συνέχιση κατά πάσα πιθανότητα της απεργίας, αν δεν συμβεί κάτι το ενδιάμεσο αυτό χρονικό διάστημα. Σήμερα είμαστε εδώ, όπως αποφασίσαμε όλοι οι επιστημονικοί φορείς και οι ελεύθεροι επαγγελματίες και οι έμποροι, αφενός για να εκφράσουμε τη συμπαράστασή μας στους αγρότες, στον αγώνα που δίνουν, και αφετέρου να τονίσουμε ότι ο αγώνας αυτός που δίνεται αυτή τη στιγμή δεν είναι αγώνας απλά για την αξιοπρέπειά μας, είναι αγώνας για την επιβίωση. Οι δικηγόροι, είναι αδιανόητο με όσα μέχρι σήμερα έχουν υποθεί σαν προτάσεις από την κυβέρνηση και από το Υπουργείο, να διαθέτουν το 80% του εισοδήματός τους για ασφαλιστικές και φορολογικές εισφορές. Μιλάμε για την εξαφάνιση ενός κλάδου και με δεδομένο ότι το αποτέλεσμα, δεν ξέρω αν είναι ο σκοπός, πάντως το αποτέλεσμα θα είναι αυτό. Είμαστε εδώ, είμαστε όλοι μαζί προκειμένου να εξασφαλίσουμε τα ελάχιστα για την επιβίωση των συναδέλφων μας. Πλέον κανένας δεν μπορεί, δεν πρέπει και δεν είναι μόνος του. Ο αγώνας είναι κοινός και πρέπει να είναι κοινός. Μπορεί να υπάρχουν επιμέρους διαφορές, αλλά στα μεγάλα, στα σημαντικά ζητήματα όπως είναι αυτό της επιβίωσης, είμαστε και πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Γι' αυτό και είμαστε σήμερα εδώ και οι δικηγόροι της Δράμας, γι' αυτό και θα είμαστε και την Πέμπτη στην μεγάλη συγκέντρωση που θα γίνει την Πέμπτη το μεσημέρι στην πλατεία της Δράμας. Πάντως, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να πούμε ότι σαν δικηγορικός σύλλογος δηλώσατε αμέριστα τη συμπαράσταση στην κινητοποίηση των αγροτών και με την έννοια της νομικής βοήθειας όπου χρειαστούν. Ο Δικηγορικός Σύλλογος Δράμας και γενικά, θέλω να πω, οι δικηγορικοί σύλλογοι σε όλη την Ελλάδα πάντα βρισκόταν στο πλευρό όσων βρίσκονται σε αγωνιστικές κινητοποιήσεις και
απειλούνται βασικά συνταγματικά τους δικαιώματα. Αυτή τη στιγμή απειλούνται βασικά συνταγματικά δικαιώματα όλων των Ελλήνων πολιτών. Από το ίδιο το Σύνταγμα και από τον Κώδικα Δικηγόρων, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε δίπλα στους Έλληνες, οι οποίοι βλέπουν να θίγονται βασικά και εκτιμένα εδώ και χρόνια δικαιώματά τους. Επομένως, θα ήταν αδιανόητο να μην είμαστε και δίπλα στον αγώνα που δίνουν αυτή τη στιγμή οι αγρότες, όπως και εμείς ζητάμε τη συμπαράσταση όλων των Ελλήνων, των αγροτών, αλλά και όλων των Ελλήνων, δεδομένου ότι, όπως είπα και πριν, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση, καμία κοινωνική ομάδα δεν πρέπει και δεν μπορεί να μείνει αμέτωχη σε όλη αυτή τη διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ, να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε για την συνέχεια. Έχουμε κοντά μας τον Αντιπρόεδρο της Περιφερειακής Ένωσης των Ταξί Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, τον κύριο Χρήστο Λιθυρόπουλο, για την παρουσία σας εδώ σε κοινούς αγώνες με τους ανθρώπους της γης, τους ανθρώπους, τους αλλοίς, του πρωτογενούς τομέα γενικότερα, κτηνοτρόφους. Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν στηρίζουμε τον δίκαιο αγώνα. Πιστεύω ότι ο πρωτογενής παράγοντας είναι το α και το ω για μια οικονομία, τέλος πάντων για την ύπαρξη ενός κράτους. Θέλω να τονίσω και σαν Περιφερειακό Σύμβουλο, σαν Περιφέρεια, κάναμε και ένα ψήφισμα για τους αγρότες. Είναι η ραχοκαλιά της οικονομίας μας. Δυστυχώς με τα μέτρα τα οποία παίρνονται, τα οποία ήρθαν στην πλάτη μας σαν επαγγελματίες αυτοκινητιστές πριν 4-5 χρόνια, για αυτό το λόγο έχουμε γονατίσει στην κυριολεξία. Ήδη μισοί συνάδελφοι φύγανε στο εξωτερικό. Θα γίνει κάτι παραπλήσιο με τους αγρότες. Συμπαραστεκόμαστε στο δίκαιο αγώνα τους. Βλέπετε, όλοι οι επαγγελματίες, όλοι οι φορείς της δράμας, όλοι είναι μαζί τους, γιατί είναι ένας κλάδος αδικημένος, ένας κλάδος ο οποίος πρέπει να πάρει επιτέλους μπρος και με αυτά τα μέτρα κυριολεκτικά τους καταδικάζουν, τους στέλνουν και αυτούς στο εξωτερικό και ουσιαστικά θα αποδυναμώσουμε μια χώρα, μια υγιή χώρα, ένα κράτος Μεσόγειο, ένα κράτος που ήταν η καρδιά της Ευρώπης. Δυστυχώς, το ξαναλέω, θα έχουν οι ίδιοι τύχη με εμάς. Εύχομαι ό,τι καλύτερο στους αγώνες τους. Και οι επαγγελματίες αυτοκινητιστές ταξί είναι μαζί τους. Κάναμε ήδη μια κινητοποίηση πριν μια εβδομάδα. Ήρθαμε όλα τα ταξί της δράμας συμβολικά στον μπλοκ αυτό και τώρα έρχεται το Διοικητικό Συμβούλιο. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Λιθυρόπουλε. Πάμε. Είναι. Γενικός Γραμματέας του Σωματείου. Ωραία. Μια σύντομη δήλωση και από εσάς, το όνομά σας, παρακαλώ. Τσακάλης Αριστίδης, Γενικός Γραμματέας του Σωματείου Ταξιδράμας. Πώς θα βλέπετε τα πράγματα, πώς εκτιμάτε τις εξελίξεις? Για μία ακόμα φορά ήρθαμε να συμπαρασταθούμε στους αγρότες, στο δίκαιο αγώνα τους, που είναι και αγώνας όλων των εργαζομένων. Πιστεύω ότι με τις κινητοποιήσεις και όλο σύσσωμο τον κόσμο, όλους τους εργαζόμενους, θα βρεθεί κάποιο αποτέλεσμα. Ωραία. Η ισχύς εν τη ενώση μας, λέει ο κύριος Τσακάλης. Και πάμε τώρα στον κύριο Σκουλίδη, στον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Δράμας. Σαν εργατικό κέντρο, γιατί λείπει ο πρόεδρος. Και σαν εργατικό κέντρο. Ελάτε, δεν πειράζει, δεν νομίζω να υπάρχει πρόβλημα. Ας μιλήσει ο κύριος Σκουλίδης. Λοιπόν, ευχαριστείτε το ακουστικό στα αυτάκι. Ωραία. Ελπίζω να το κρατήσετε και να μείνει, αν χρειαστεί να ακούσετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε, κύριε Σκουλίδη, ως πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου της Δράμας, τι έχετε αποφασίσει και συμμετέχετε σήμερα σε αυτή την κοινή σύσκεψη των φορέων εδώ στον μπλόκο. Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε την κίνηση των αγροτών και ταυτόχρονα να δείξουμε το δικό μας θέμα. Ούτως ή άλλως εντάσσονται σε όλες τις ενέργειες που γίνονται για να μπορέσουμε να δώσουμε μια στήριξη στους αγρότες, ταυτόχρονα να δυναμώσουμε και εμείς και οι συνάδελφοί μας να νιώσουν την ανάγκη που πρέπει να δείξουμε στην κυβέρνηση ότι δεν αντέχει άλλο. Η κοινωνία δεν αντέχει άλλο, οι έμποροι δεν αντέχουν άλλο. Ούτως ή άλλως το καινούργιο ασφαλιστικό είναι φορολογικό. Οι φόροι πλέον είναι πολλοί, 27% ασφαλιστικό, 29% φόρος, προκαταβολή, τέλος επιτιδεύματος. Το μέλλον δείχνει δυσίωνο και οδεύει σε κλείσιμο πολλές επιχειρήσεις και μάλιστα θα έλεγα και την οικονομία της Ελλάδος. Βέβαια, είμαστε εδώ για να ετοιμαστούμε και να δείξουμε για την Πέμπτη τη μεγάλη κινητοποίηση που ετοιμάζεται, που θα είναι κλειστά τα πάντα και όλοι θα μαζευτούν στην πλατεία της πόλης, στη Δράμα θα γίνει αυτό και ταυτόχρονα και σε όλη την Ελλάδα. Όταν λέμε κλειστά, εννοούμε όλο το 24ωρο κλειστά τα πάντα. Η δικιά μας πρόταση είναι να κλείσουν όλη τη μέρα. Από εκεί και πέρα, βέβαια, ο καθένας μπορεί να λειτουργήσει όπως λειτουργήσει. Το σίγουρο και το δεδομένο είναι τουλάχιστον μέχρι τις 3 η ώρα θα είναι κλειστά τα πάντα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σκουλίδη. Και πάμε τώρα στον εκπρόσωπο του Εργατικού Κέντρου της Δράμας. Εσείς εδώ εκπροσωπείτε τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου, τον κύριο Σεμπρίδη. Αν θέλετε, βάλτε το στο αυτάκι σας αυτό. Αντιπρόεδρος του Εργατικού Κέντρου, Παυλίδης Πέτρος. Κύριε Αντιπρόεδρε, βρίσκεστε εδώ λοιπόν γιατί στηρίζετε και ως ΓΕΣΕ την κινητοποίηση των αγροτών.
συμπαραστεκόμαστε με όλη τη δύναμη και την ψυχή τους αγρότες και γενικά όλους τους εργαζόμενους οι οποίοι θίγονται από το ασφαλιστικό νομοσχέδιο, το οποίο είναι έκτρωμα για μας. Πιστεύετε ότι τελικά η κυβέρνηση, βλέποντας την ομαδική αντίδραση της κοινωνίας, των σωματείων, των επαγγελματιών, των εμπόρων, θα το αποσύρει τελικά? Έχει την άνεση των 153 ψήφων να το ψηφίσει? Εμείς πιστεύουμε με τον αγώνα που θα γίνεται συστηματικά ότι θα βγούμε κερδισμένοι. Τώρα θα το δείξει ο χρόνος. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Νομίζω ότι έχουμε δώσει αντιπροσωπευτικό δείγμα από τις κοινωνικές ομάδες και τις τάξεις των επαγγελματικών κλάδων της περιοχής μας και θα έχουμε τη δυνατότητα, κυρίες και κύριοι, να πάρουμε και πλάνα έτσι ώστε να ολοκληρωθεί το ρεπορτάζ μας πιο σωστά, και πρέπει να σας πω ότι σιγά σιγά άρχισαν να έρχονται και άλλοι εκπρόσωποι των επαγγελματικών σωματείων, της δύναμης της εργατικής τάξης και όχι μόνο και των επιστημονικών φορέων του νομού μας. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε από εδώ. Ρία Κυριακίδου, σε ευχαριστώ πολύ, όπως ευχαριστούμε και όλους τους τεχνικούς της τηλεόρασης στα Βορείου Ελλάδος. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακολουθήσαμε τις δηλώσεις που έκαναν στην τηλεόραση Σταρ και στην ΕΛ Οικονόμου εκπρόσωποι τοπικών και παραγωγικών φορέων και επιστημονικών φορέων από το μπλόκο των αγροτών στα Κοκκινόγια, όπου όλοι αυτοί οι εκπρόσωποι μαζί με απλούς πολίτες πήγαν για να δηλώσουν τη συμπαράστασή τους στον αγώνα των αγροτών. Δεν ξέρω αν στο σημείο αυτό πρέπει να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστροφή στην εκπομπή Παρεμβάσεις, κυρίες και κύριοι. Σε απεργιακό κλειό βρίσκεται η χώρα και προετοιμάζονται και άλλες νέες απεργιακές κινητοποιήσεις. Παρακολουθήσαμε πριν τη συνάδελφο την Έλλη την Οικονόμου από τον μπλόκο των αγροτών στα Κοκκινόγια, όπου εκεί εκπρόσωποι επιστημονικών φορέων, ελεύθερων επαγγελματιών, εκπρόσωποι από πολλούς κλάδους πήγαν για να δηλώσουν τη στήριξη στους αγρότες και στους αγώνες που πραγματοποιούν, στις κινητοποιήσεις που πραγματοποιούν με αιχμή του δώρατος το ασφαλιστικό και το φορολογικό. Παρακολουθήσαμε πριν δηλώσεις από τον εκπρόσωπο του ΓΙΟΤΕ, τον κύριο Ζαφύρη Μιστακίδη, από τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου, τον κύριο Στέφανο Γεωργιάδη, από τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Επαγγελματοβιοτεχνών, τον Όθωνα το Μουρμούρη, τον κύριο Όθωνα Μουρμούρη, από τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου, από εκπροσώπους των αυτοκινητιστών ταξί, από τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου, τον κύριο Σκουλίδη, και εκπρόσωπο του Εργατικού Κέντρου. Η γενική απεργία της 5ης 4 Φεβρουαρίου προετοιμάζεται. ΓΕΣΕ, ΑΔΔ, αλλά και γενικά ελεύθεροι επαγγελματίες, επιστημονικοί φορείς, όλοι θα συμμετέχουν στην απεργία της 5ης. Πάμε να παρακολουθήσουμε ένα βίντεο με δηλώσεις που έκανε στην τηλεόραση Σταρ και στην ΕΛ Οικονόμου η πρόεδρος του νομαρχιακού τμήματος της ΑΔΔ Νομού Δράμας, η κυρία Γιάννα Καραγαϊτάνη, που μιλάει για την προετοιμασία της απεργίας της 5ης Φεβρουαρίου, καθώς και ότι και οι δημόσιοι υπάλληλοι συμπαραστέκονται στον αγώνα των αγροτών και στις αγροτικές κινητοποιήσεις. Όπως γνωρίζετε, η μέρα της Γενικής Απεργίας του Φλεβάρη, η 5η, πλησιάζει. Στα πλαίσια λοιπόν της προετοιμασίας της απεργίας έχουμε ξεκινήσει όλοι οι σύλλογοι και όλοι οι φορείς οι οποίοι θα συμμετέχουν. Γνωρίζω ότι θα συμμετέχει η ΓΕΣΕ, η ΑΔΔ, η ΓΕΣΕΒ, οι επιστημονικοί και επαγγελματικοί φορείς. Θεωρούμε ότι όλος ο κόσμος θα πρέπει να κατέβει σε απεργία και να κατέβει και στις εκδηλώσεις διαμαρτυρίας, ακριβώς για να διαδηλώσουμε την αποφασιστικότητά μας, να μην αφήσουμε να περάσει το ασφαλιστικό νομοσχέδιο που θα κατατεθεί, η πρόταση μάλλον της κυβέρνησης. Τώρα, εν ώψη αυτής της προετοιμασίας, εμείς σαν ΑΔΔ αύριο έχουμε περιοδεία σε τόπους εργασίας, μαζί με μία εκπρόσωπο, μια συνάδελφο από τα κεντρικά της ΑΔΔ, θα ενημερώσουμε τον κόσμο και θα τον καλούμε να συμμετέχει στην απεργία. Και επίσης θα πραγματοποιηθεί και μια επίσκεψη στον μπλόκο των αγροτών κτηνοτρόφων εδώ στον Άγιο Αθανάσιο. Ήδη έχουμε κάνει μια επίσκεψη στον μπλόκο των Κοκκινογίων. Επίσης, να πω το εξής, ότι είχαμε συνεννοηθεί στους φορείς που είχαμε κάνει τη συνάντηση τότε στο 2 για την κοινή δράση. Θα γίνει μια σύσκεψη, μάλλον αύριο, δεν έχει κλείσει ακόμα η ώρα, μέχρι να γίνουν οι απαραίτητες συνεννοήσεις και με το Εργατικό Κέντρο και με τους υπόλοιπους, για να δούμε πώς θα τη συντονίσουμε ακόμα καλύτερα την προετοιμασία της απεργίας της 4ης Φλεβάρη. Γενική απεργία, λοιπόν, σε απεργιακό κλειό η χώρα
και στις 4 Φεβρουαρίου, στην απεργία της 5ης, συμμετέχουν όλοι. Τώρα, ανάμεσα στους κλάδους που διαμαρτύρονται και προχωρούν σε κινητοποιήσεις είναι και οι ένστολοι, οι εργαζόμενοι στα σώματα ασφαλείας. Σήμερα, ένστολοι στην Αθήνα πραγματοποίησαν συμβολική κατάληψη έξω από το ασφαλιστικό του ταμείο, ενώ προετοιμάζεται και πανελλαδική ένστολη συγκέντρωση διαμαρτυρίας την Παρασκευή το απόγευμα στην Αθήνα έξω από την Παλιά Βουλή. Μας μίλησε ο πρόεδρος της ΠΟΑΣΥ, ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων, ο κύριος Γρηγόρης Γιαρακαράκος. Να δούμε τι είπε στην τηλεόραση ΣΤΑΡ. Από την προηγούμενη εβδομάδα έχουμε προχωρήσει σε κάποιες μικρές έκτασεις κινητοποίησης λόγω του ασφαλιστικού που κατεβαίνει, το οποίο και εμάς, όπως και όλη την κοινωνία, τριματίζει και οικονομικά και συνταξιοδοτικά. Γιατί θέλω να πω, μέσα σε αυτό υπάρχουν αύξηση εισφορών, ζανία, υπάρχει το ότι παίρνουν το δικό μας το ταμείο μαζί και το δώσουν στο ΤΕΑΠΑΣΑ και το ρίχνουν σε ελληματικά ταμεία σε ΕΤΕΑ, γιατί το δικό μας ταμείο έχει αποθεματικό 220 εκατομμύρια σε ρευστόμηλα. Και το παίρνουν για αυτό το λόγο, για να πάω τα χρηματικά. Και εμείς λέμε πως πότε σε αυτόν τον τόπο αυτοί που πληρώνουν και κάνουν μια καλή διαχείριση θα έχουν την ίδια τύχη με όλους αυτούς που μπορεί να έχουν προβληματικά. Ή με τις κυβερνήσεις που τα κάνουν τα δύο ταμεία προβληματικά. Και κατά τρίτον, υπάρχουν πάρα πολλά θέματα, όπως να σας πω το πιο απλό. Ναι. Πολλοί συνάδελφοι αστυνομικοί, οι οποίοι είναι οι ήρωές μας, οι νεκροί, αυτοί που πέσανε υπέρ των κατοίκων, γιατί τιμήσαν τον όρκο τους και δώσαν ακόμα και τη ζωή τους, τα χείρες και τα ορφανά δεν πάρουν σύνταξη. Αυτό είναι ασφαλιστικό. Τι τυχαίνουν αυτοί τώρα που είναι πέσει στο κατοίκον, να παίρνουν οι χείρες και τα ορφανά τους μία σύνταξη λόγω του ότι πέσανε στο κατοίκον. Αυτοί με τα προβλεπόμενα που λέει το καινούργιο ασφαλιστικό δεν θα πάρουν σύνταξη. Πώς θα ζήσουν αυτοί οι άνθρωποι? Πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα για τους αστυνομικούς? Είναι πάρα πολύ δύσκολα. Και εργασιακά και σε όλα τα άλλα θέματα, δηλαδή οικονομικά και τώρα συνταξιωτικά. Είναι πάρα πολύ δύσκολα. Γιατί σκεφτείτε ότι ο αστυνομικός δεν είναι σαν ένας υπάλληλος που να πάει κάθε μέρα στο γραφείο του και θα ξέρει πώς θα πάει. Ο αστυνομικός σήμερα δουλεύει, προπαντός εδώ κυρίως στο Ρωμάτικη, δουλεύει τη μία στα μέτρα στο ΑΚΑ, την άλλη στον Πειραιά, την άλλη στο Κοροπή, την άλλη. Καταλαβαίνετε. Άρα βάζει λεφτά. Και βάζει και λεφτά σε όλη την Ελλάδα από την τσέπη του για να διατηρούνται τα οχήματα και τα πιο πολλά, δηλαδή μέχρι τον καθαρισμό, οι αστυνομικοί κάνουν. Με το πρόβλημα της καθαριότητας που είχαμε προχθές και χθες με την Γάνα, οι αστυνομικοί κάνανε και κάνουνε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα είναι πολύ δύσκολα. Καταλαβαίνετε ότι ένα ποσό από τη μισθοδοσία σου πάει προς την ασφάλεια. Δηλαδή, πρόεδρε, δεν υπάρχουν λεφτά ούτε για την καθαριότητα των κτηρίων. Πέρσι ακούγαμε ότι δεν υπάρχουν χρήματα για θέρμανση, για τη μετακίνηση των οχημάτων. Γιατί για θέρμανση δεν είχαμε προβλήματα στη Βόρεια Ελλάδα? Ναι. Στη Βόρεια Ελλάδα δεν είχαμε γιατί μπορούσε να δώσει πετρέλαιο βάσει των κοινωνικών ευρωπαϊκών κανονισμών. Και το λύσαμε πλήρη, αλλά κάποιοι μεγαλύτεροι κρυώνανε. Και δεν μπορεί να πηγαίνεις περιπολία και να σκέφτεσαι αν θα πας σε γάλα στο παιδί σου. Δηλαδή τα προβλήματα παραμένουν και οξύνονται. Βεβαίως παραμένουν και οξύνονται. Και δεν ξέρουμε πώς θα πάει. Δηλαδή και εμείς πόσο θα αντέξουμε. Οι αστυνομικοί. Καλό το φιλότιμο. Όλα τα χρόνια η ελληνική αστυνομία με φιλότιμο δουλεύει. Διότι αν δεν δουλεύει με φιλότιμο, θα έπρεπε να κλείσουν τουλάχιστον οι διευθύνσεις εδώ στην Αττική για 2 μήνες να είναι σε μόνιμη άδεια. Για ξεγνωδούν τα ρεπό. Και αυτές είναι εργατόρες που δεν τις πληρώνεται ποτέ και τις δίνει υπέρ της πατρίδας. Κύριε Γιαρακαράκο, την Παρασκευή έχει προγραμματιστεί μια πανελλαδική διαμαρτυρία από τους εργαζόμενους στα σώματα ασφαλείας. Την Παρασκευή στις 5 Φεβρουαρίου και ώρα 4 στην πλατεία Κολοκοτρώνη, πανελλαδική των σωμάτων ασφαλείας, η οποία θα κατευθυνθεί στη Βουλή. Διότι πρέπει να μας ακούσουν. Δεν μπορεί μόνο ο αστυνομικός να τον βάζει σαν την μέτωπο με το λαό όταν διαμαρτύρεται για τα εργασιακά του και τα θεσμικά του. Ο αστυνομικός δεν είναι για την καταστολή. Ο αστυνομικός είναι για το έγκλημα. Γι' αυτό φτιάχτηκε ο θεσμός της αστυνομίας. Και όχι για να καταστέλει τον αγρότη που προερχόμαστε πιο πολύ στις αποκρατικές οικογένειες. Μιλάτε για τις επεμβάσεις των ΜΑΤ, έτσι, το τελευταίο διάστημα στην Κομοτηνή, στη Θεσσαλονίκη. Και εμείς εδώ πέρα που είχαμε πάει στο συντονιστικό του, στη Γενική Συνέλευση και το διατρανώσαμε. Δεν μπορεί, πλέον πρέπει να σταματήσει αυτό. Να μας χρησιμοποιούν μόνο όταν είναι να καταστήλουμε εργασιακά δικαιώματα. Εμείς δεν θα το δεχτούμε πλέον. Και βλέπετε ότι υπάρχουν σημάδια.
Πώς νιώθουν οι αστυνομικοί όταν στο ρόλο των ΜΑΤ θα πρέπει να έρθουν αντιμέτωποι με τους διαμαρτυρόμενους πολίτες, είτε είναι αγρότες είτε κάποιες άλλες επαγγελματικές ομάδες, κύριε Πρόεδρε? Να ξέρετε κάτι, ότι και τα παιδιά που υπηρετούν σε αυτές τις ειδικές μονάδες γνωρίζουν. Δεν είναι ρομπότ, γνωρίζουν, είναι άνθρωποι και ξέρουν το εξής. Ξέρουν πώς αλλιώς θα αντιμετωπίσουν ένα εργαζόμενο και αλλιώς θα αντιμετωπίσουν. Όμως να σταματήσουν οι κύριοι που δίνουν εντολές στον ασύρματο, που δεν καταγράφονται, να πρεσάρουν και να πιέζουν αυτά τα παιδιά. Για ποιους μιλάτε? Την πολιτική ηγεσία, για ποιους μιλάτε? Εγώ ξέρω ότι η φυσική ηγεσία σε μια επιχείρηση. Θα δεν μπλέκεται και η πολιτική ηγεσία, αυτό πρέπει να το δούμε. Όμως και σαν έλωση ατυχής παλαιότερα είχαμε κάνει έγγραφα και είχε βγει ότι δεν καταγράφονται συνομιλίες. Εμείς θέλουμε να καταγράφονται συνομιλίες. Δεν μπορεί να δίνει οποιοδήποτε αξιωματικός από εκεί πάνω να συλληφθεί κάποιος και να πηγαίνουν άλλοι κατηγορούμενοι. Μάλιστα. Τώρα και κάτι τελευταίο, κύριε Πρόεδρε. Σήμερα προχωρήσατε σε συμβολική κατάληψη του Ταμείου Αστυνομικών Υπαλλήλων. Συνεχίζετε τις κινητοποιήσεις. Ναι. Σε συμβολική κατάληψη για να δείξουμε ότι σήμερα το κρύβουμε για 3 ώρες. Αύριο θα το κλείσουμε παόριστο και θα μείνουμε μέσα. Και ας έρθουν να μας βγάλουν όπως θέλουν. Οπότε προγραμματίζετε και για αύριο κατάληψη? Για όλη την εβδομάδα προγραμματίζουμε. Το πού θα γίνουν και τι θα γίνουν δεν μπορώ να τα πω γιατί καταλαβαίνω. Να προσθέσω το εξής. Οι συνάδελφοί μου να είναι όλοι κάτω την Παρασκευή και το δεύτερο για όλες τις κινητοποιήσεις που γίνονται. Να ξέρουν το εξής. Ότι εμείς είμαστε κομμάτι του λαού και θα είμαστε δίπλα στο λαό. Όλοι οι αστυνομικοί. Και το δείτε. Έχουν αλλάξει τα πράγματα στην περίπτωση. Μένουμε στο χώρο των έστολων και στις κινητοποιήσεις που πραγματοποιούν ή θα πραγματοποιήσουν. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αξιωματικών Αστυνομίας, τον κύριο Κατσιαμάκα Γιάννη. Καλησπέρα σας από τη Δράμα, κύριε Κατσιαμάκα. Καλησπέρα σας από την Αθήνα, σε εσάς και στους ακροατές σας. Να είστε καλά. Σε αγωνιστικές κινητοποιήσεις, σε δυναμικές κινητοποιήσεις και οι ένστολοι και οι αξιωματικοί της αστυνομίας. Συνεργαζόμαστε και εμείς, όπως όλοι οι εργαζόμενοι της χώρας, να βγούμε στον δρόμο προκειμένου να αποκρούσουμε το σχέδιο αυτό της κυβέρνησης να μην υλοποιηθεί ως έχει και να του συλληφθεί σε νόμο. Είναι ένα άδικο πέρα νομοσχέδιο που πλήττει μαζί με όλους τους εργαζόμενους και εμάς, και σύν της άλλης διαλύει και τον ασφαλιστικό μας φορέα, το ΤΕΠΑΣΑ, παρά κατά καιρούς βεβαιώσεις που είχαμε ότι θα επέστρεπε, θα ήταν το ταμείο μας αυτόνομο και αυτοδιοικούμενο όπως ήταν πριν. Και βεβαίως, μαζί με αυτό έχουμε και το αίτημα της αποκατάστασης του μισθολογίου μας, σύμφωνα με την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, το οποίο η κυβέρνηση φαίνεται να το έχει ξεχάσει. Πώς είναι η κατάσταση για τον κλάδο σας? Περιγράψτε μας λίγο τα πράγματα. Η κατάσταση είναι όπως γνωρίζετε για όλους τους εργαζόμενους δραματική. Αν πάμε στο εργασιακό τομέα, να ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι μέχρι και καθαρίστες δεν υπάρχουν αυτή την περίοδο στις υπηρεσίες, διότι έχουν λήξει οι συμβάσεις τους και αναγκάζονται οι συνάδελφοι να κάνουν βάρδια στον καθαρισμό, τον στοιχειώδη καθαρισμό, για να μην κολλήσουμε από μεταδοτικά νοσήματα, να πούμε στα οχήματα τα οποία και αυτά συντηρούνται πολλές φορές από το ιστέρημα των συναδέλφων. Και βέβαια και αν μην αναφερθώ στα μισθολογικά και τις περικοπές που έχουμε υποστεί τα τελευταία χρόνια, συν το ότι έρχεται και αυτό το σχέδιο νόμου τώρα, το οποίο, όπως σας είπα, υλοποιηθεί, συμπιέζει προς τα κάτω τις συντάξεις, ουσιαστικά όχι κοινωνικό δίκαιο δεν είναι κοινωνικά συμπληρωτικό. Ένας ο οποίος θα παραμείνει στο σώμα 40 χρόνια, στην ουσία θα πάρει τα ίδια χρόνια που θα έχει 25. Τι θα σημαίνει για σας αν περάσει αυτό το σχέδιο, αν γίνει νόμος τελικά το ασφαλιστικό? Αν γίνει νόμος, όπως σας είπα, θα είναι το πιο άδικο νομοσχέδιο που θα μπορεί να υπάρξει πάνω στο ασφαλιστικό σύστημα που αυτή τη στιγμή υπάρχει. Για μας, αυτό που ήδη υπάρχουν στο 38-63 και το 38-65, αυτοί οι δύο νόμοι που ψηφίστηκαν το 2010, δεν υπάρχει κανένας λόγος που έχουμε αποδεχτεί να τροποποιηθούν στο δυσμενέστερο όπως κάθε στιγμή επιχείρει η κυβέρνηση. Συν το ότι, όπως σας είπα, καταργεί και τον ασφαλιστικό μας φορέα, αυξάνει τις εισφορές που σημαίνει και μείωση στις αποδοχές μας και ότι σαν συνταξιούχοι πλέον θα μείνουμε 700 με 800 ευρώ.
Και πλέον τίθεται θέμα πώς θα επιβιώσετε κι εσείς και πώς θα μπορέσετε να ανταπεξέλθετε στις απαιτήσεις, πώς ο καθένας θα συντηρήσει την οικογένειά του και θα τα βγάλει πέρα, κύριε Πρόεδρε. Εμείς είχαμε πει εξ αρχής όταν βγήκε η χώρα μας στα μνημόνια ότι δεν είχαμε αντιρρήσει να συμβάλλουμε και εμείς με όσες δυνάμεις και με όσο ό,τι μας αναλογεί στο να βγει η χώρα μας από την κρίση. Αλλά όχι να το βαρεθούν οι ίδιοι και οι ίδιοι, όπως γίνεται τα βάρη. Τώρα... αν θα έχετε πληροφορηθεί, φαντάζομαι ότι οι μειώσεις που έχουν συμβεί στους έλθους γενικά έχουν ξεπεράσει το 40%. Και εδώ στους συνταξιούχους δεν το συζητάμε και έχει κανονικός αρμαγεδόν. 60-70% μειώσεις. Και αν έρθει και αυτό το σχέδιο τώρα και υλοποιηθεί σε νόμο, είναι αυτό που θα επιβιώσει όλους τους εργαζόμενους της ασφαλείας. Τι προγραμματίζετε την Παρασκευή? Έχετε έστωλη συγκέντρωση διαμαρτυρίας? Έχουμε καλέσει, όπως είπατε και εσείς, σε συγκέντρωση διαμαρτυρίας, σε ένστολη συγκέντρωση διαμαρτυρίας τους συναδέλφους μας από όλη την Ελλάδα, στην πλατεία Κολοκοτρώνη στην Αθήνα. Πιστεύουμε ότι οι ενδείξεις που έχουμε, η συμμετοχή θα ξεπεράσει κάθε προηγούμενο, για να δείξουμε με αυτόν τον τρόπο την αντίθεσή μας και να διατρανώσουμε, όπως σας είπα, με κάθε τρόπο την αντίθεσή μας στο να περάσει αυτό το νομοσχέδιο όπως έχει. Εμείς, όπως ξέρετε, απεργία δεν μπορούμε να κάνουμε, είναι το μόνο μέσο αντίδρασης και γι' αυτό η συμμετοχή πρέπει να είναι όσο το δυνατόν μαζικότερη. Και πιστεύουμε ότι θα είναι. Κύριε Κατσιαμάκα, δεν ξέρω αν θα θέλατε να κάνετε και ένα σχόλιο για την επέμβαση των ΜΑΤ που έχουμε το τελευταίο διάστημα σε διάφορες κινητοποιήσεις. Ο συνάδελφός σας από την ΠΟΑΣΥ, ο κύριος Γερακαράς, μας έκανε κάποιες δηλώσεις και είπε ότι οι αστυνομικοί νιώθουν πολύ άβολα που χρειάζεται να έρθουν αντιμέτωποι με κάποιες κοινωνικές ομάδες που διαδηλώνουν, που αγωνίζονται, που διεκδικούν αιτήματα. Συμφωνώ απόλυτα με τον συνάδελφο, τον πρόεδρο της ΠΟΑΣΥ, τον Γρηγόρη, τον κ. Καράκο. Ακριβώς η αστυνομία δεν μπορεί να χρησιμοποιείται ως κατασταλτικός μηχανισμός. Από κάθε φορά που η ελληνική πολιτεία δεν μπορεί να αντιμετωπίσει με διάλογο τους εργαζόμενους οι οποίοι αυτοί διαμαρτύρονται για τα δίκαιά τους. Εμείς είμαστε για άλλη δουλειά, είμαστε για να καταπολεμάμε το έγκλημα, για να νιώθει ο Έλληνας πολίτης ασφάλεια και όχι να μας χρησιμοποιούν, όπως σας είπα, ως κατασταλτικό μηχανισμό. Εκεί που το κράτος αδυνατεί το ίδιο να δώσει λύση. Εμείς είμαστε αλληλέγγυοι με αυτές τις κοινωνικές ομάδες που ενεργούμαστε από αυτές. Είμαστε όλοι παιδιά εργατών, αγροτών και εκεί που βρίσκονται αυτοί που είναι στα μπλόκα είναι οι πατεράδες μας, τα αδέρφια μας, είναι οι δικοί μας άνθρωποι. Εμείς επισκεφθήκαμε τα μπλόκα την προηγούμενη εβδομάδα σε έδειξη συμπαράσταση σε αυτούς τους ανθρώπους και δεν είναι ότι έχουμε κάποιο θέμα με καμία κοινωνική ομάδα. Και γι' αυτό θέλουμε απλώς και σε αυτούς να κατανοήσουν μερικές φορές το ότι εξαναγκαζόμαστε να έρθουμε σε αυτή την δύσκολη θέση, γιατί και εμείς, λόγω της συνθήκης των επαγγελματών μας, δεν μπορούμε να αφήσουμε κάποια πράγματα να εκτραχύνονται και να εκτρέπονται και να γίνονται καταστάσεις και όπως καταλαβαίνετε επεισόδια. Η αστυνομία έχει ένα συγκεκριμένο ρόλο και πρέπει όταν δυστυχώς παρεκτρέπεται μια κατάσταση να επεμβαίνει. Και γι' αυτό ζητάμε και την κατανόηση τη δική τους. Δηλαδή και οι ίδιοι να αναλαμβάνουν κάποια στοιχεία ακραία, να τα απομονώνουν για να μην φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Που συνήθως από εκεί γίνονται και τα όποια επεισόδια, έτσι. Το έχει δείξει αυτό η πράξη. Έτσι ακριβώς. Ναι. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο, κύριε Κατσιαμάκα, είτε για τα αιτήματά σας, είτε για τις κινητοποιήσεις, είτε για αν προετοιμάζετε κάτι μετά την Παρασκευή και την πανελλαδική έστολη συγκέντρωση διαμαρτυρίας που θα έχετε στην Αθήνα. Εάν δεν εισακουστούμε και δεν υπάρξουν βελτιώσεις αυτές που θέλουμε στο σχέδιο νόμου και το κοινότερο τι ζητάμε, να αναγνωριστεί η ιδιαιτερότητα του επαγγέλματός μας. Κάτι που σε αυτό το σχέδιο η κυβέρνηση δεν το λαμβάνει υπόψη της. Εμείς θα συνεδριάσουμε και την ερχόμενη εβδομάδα οι πρόεδροι των Ομοσπονδίων όλων των ενστόλων και θα αποφασίσουμε τι περαιτέρω ενέργειες και κινητοποιήσεις θα απαιτηθεί να κάνουμε. Όταν θα πλησιάζει ο χρόνος, αν και εφόσον η κυβέρνηση, όπως σας είπα, επιμείνει στην αδιάλειπτη στάση της και δεν φέρει τις αλλαγές που όχι όλοι μόνο εμείς, όλη η κοινωνία επιζητά. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και θέλω να καλέσω και όσους συναδέλφους που ακούν από τη Γράμμα να δώσουν το δυναμικό παρόν την ερχόμενη Παρασκευή. Ναι.
Ευχαριστούμε και πάλι. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθήσαμε και τις δηλώσεις που έκανε ο πρόεδρος της Πανελληνίας Ομοσπονδίας Αξιωματικών της Αστυνομίας, ο Κατσιαμάκας ο Γιάννης, ο κ. Κατσιαμάκας Γιάννης. Και στο σημείο αυτό να σας αποχαιρετήσουμε. Ολοκληρώθηκε η εκπομπή Παρεμβάσεις. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.